Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Εδώ στην Κρήτη TV, εκπομπή Ψηφίζω Κρήτη, όπως κάθε Τρίτη στις 10 το βράδυ, μετά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων στην τελική ευθεία προς τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Σήμερα, στο πρώτο μέρος της εκπομπής, φιλοξενούμε τους υποψήφιους δημάρχους Μελοποτάμου και στο δεύτερο μέρος τους υποψήφιους δημάρχους Ανογείων. Δίπλα μου, στο πλατό της εκπομπής, βρίσκονται ο Δημήτρης Κόκκινος, υποψήφιος δήμαρχος Μελοποτάμου, επικεφαλής της παράταξης Ανεξάρτητη Δημοτική Κίνηση Ενεργών Πολιτών Μελοποτάμου. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Ο Γιώργος Παπακοσταντής, υποψήφιος δήμαρχος Μελοποτάμου, επικεφαλής του Συνδυασμού Αλλαγής στο Μελοπόταμο. Καλώς σας βρήκα. Και ο Γιάννης Κοκολογιάννης, υποψήφιος δήμαρχος Μελοποτάμου, επικεφαλής της κίνησης Μελοπόταμος Νέα Σελίδα. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Πριν περάσουμε σε συγκεκριμένα ζητήματα τα οποία αφορούν βέβαια και έχουν να κάνουν με το Δήμο Μελοποτάμου, θα ήθελα μια πρώτη γενική τοποθέτηση από όλους. Κύριε Κόκκινε, για ποιο λόγο αποφασίσατε να διεκδικήσετε την ανανέωση της θητείας σας στο Δήμο Μελοποτάμου? Όπως ξέρετε, είμαι πολλά χρόνια. Ιδιαίτερα στο Δήμο Μελοποτάμου, πριν ήμουν στο Δήμο Κουλούκονο, ο οποίος η εποχή αυτή μέχρι το 10. Στον Καποδιστριακό. Στον Καποδιστριακό Δήμο Κουλούκονα, η εποχή αυτή μέχρι το 10 ήταν τελείως διαφορετική από την εποχή από το 10 και μετά, με την οικονομική κρίση και τα υπόλοιπα. Αγωνίστηκα τώρα και 9 χρόνια περίπου, 8 και μπήκαμε στα 9, για να ετοιμάσουμε κάτι που δεν πρόλαβα να ετοιμάσω στον Μελοπόταμο. Πράγματι, γιατί ήταν δύσκολα τα πράγματα, ιδιαίτερα να ξεκινήσουμε να κάνουμε την ανοιχτή πόλη του Μελοποτάμου από το μηδέν, και μάλιστα εποχές που κοπήκανε το 60-65% των εσόδων στους Δήμους, γενικά σε όλους τους Δήμους. Αλλά οι Δήμοι της Ανδοχώρας, που εν πάση περιπτώσει δεν έχουν το μεγάλο πληθυσμό όπως είναι οι πόλεις, εκεί αντιμετωπίσαμε το μεγαλύτερο πρόβλημα. Οπότε πολλά εμπόδια. Πολλά εμπόδια και καθυστερήσαμε να ετοιμαστούμε για να κάνουμε πράξη την ανάπτυξη στην περιοχή. Τώρα είμαστε πανέτοιμοι για την τετραετία την οποία έρχεται. Γι' αυτό και αποφασίσαμε μαζί με τους συνεργάτες μου που τόσα χρόνια με εμπιστεύονται να συνεχίσουμε την πορεία μας για την ανάπτυξη της περιοχής. Κύριε Παπακοσταντή, αλλαγή στο Μελοπόταμο. Τι νέο θα φέρει ο Γιώργος Παπακοσταντής στο Μελοπόταμο? Ακριβώς αυτό που λέει, η αλλαγή. Και όπως είπε και ο κύριος Κόκκινος πριν, είναι πολλά χρόνια. Και ακριβώς επειδή είναι πολλά χρόνια, έχω την εντύπωση ότι ο Μελοπόταμος έχει περάσει 21 χρόνια τώρα, γιατί και ο Κουλούκονας στο Μελοπόταμο ανήκει. Μία περίοδο όπου στην δημοτική αρχή είναι τα ίδια πρόσωπα, οι ίδιες πρακτικές, οι ίδιες νοοτροπίες. Προφανώς δεν μηδενίζουμε οτιδήποτε έχει γίνει, όμως ακριβώς επειδή φαίνεται το τεράστιο έλλειμμα του Μελοποτάμου σε πάρα πολλά επίπεδα, πιστήκαμε, εγώ και οι συνεργάτες μου, ότι χρειάζεται μια ουσιαστική αλλαγή στον τόπο. Και για να κάνουμε ουσιαστική αλλαγή, χρειάζεται ουσιαστική αλλαγή προσώπων. Πιστεύω ότι τα ίδια πρόσωπα τόσα χρόνια στο Δήμο δεν μπορούμε να περιμένουμε ότι θα κάνουν άλλα πράγματα. Προφανώς θα κάνουν ή δεν θα κάνουν τα ίδια πράγματα. Και την ίδια στιγμή χρειάζεται νέα πνοή, νέα ορμή, ενθουσιασμός και προσπάθεια να αλλάξουμε και να φέρουμε το Μελοπόταμο στον 21ο αιώνα. Γιατί, κακά τα ψέματα, έχω την εντύπωση ότι, και είναι γνωστό της πάση, ότι σε πάρα πολλά πράγματα έχουμε ανεπάρκειες, έχουμε ελλείμματα και στην ουσία αλλά και στην εικόνα. Και βέβαια η βαρύτητα θα δοθεί στην ουσία. Και η ουσία έχει να κάνει με τον τρόπο που ο τόπος αυτός μπορεί να αναπτυχθεί και να αναδείξει τον ουσιαστικό του πλούτο και τους ανθρώπους του, αλλά και τον πλούτο του τόπου. Μάλιστα, κύριε Κοκολογιάννη, Μελοπόταμος Νέα Σελίδα, η παράταξή σας μέσα σε λίγες λέξεις, τι περιλαμβάνει? Στις 5 Μαρτίου του 2015, που αποστρατεύτηκα από την ελληνική αστυνομία ως ταξίαρχος, ήρθαν πάρα πολλοί Μελοποταμίτες με βρήκαν στο σπίτι μου προκειμένου να συμμετέχω στο Δήμο για να λύσουμε τα προβλήματα τα οποία από τότε απασχολούσαν τους ανθρώπους. Μετά λοιπόν από την παρότηση αυτών των Μελοποταμιτών και μετά από όρημη σκέψη, αποφάσισα να είμαι υποψήφιος δήμαρχος στις προσεχείς εκλογές του Μαΐου για να λύσουμε τα προβλήματα τα οποία ταλανίζουν το Μελοπόταμο τα τελευταία 21 χρόνια, όπως είπε και ο κύριος Παπακοσταντής, και έχουν κουράσει τους Μελοποταμίτες. Τα προβλήματα είναι πάρα πολλά και ποικίλα, τα οποία τα τελευταία χρόνια έχουν διωγγωθεί,
έχουν πολλαπλασιαστεί και αν δεν ιεραρχηθούν και σύντομα να επιληθούν, θα γίνουν ο βραχνάς των μήλοποταμιτών. Ίσως και ο εφιάλτης αυτών. Εδώ ήθελα να σταματήσω και να πω ότι, αν μου επιτρέπετε, στις 13 Μαρτίου των περασμένων μηνών, μία κυρία, μητέρα δύο παιδιών, έχασε τον έλεγχο και έπεσε χαράδρα 150 μέτρων. Εκεί προς τους Αλόιδες. Η Δημοτική Αρχή, η οποία είναι 21 χρόνια στο τιμόνι του Δήμου, τι έκανε να βάλει δύο προστατευτικές μπάρες που δεν στοιχίζουν 50 ευρώ να σώσουμε αυτές τις ζωές? Τέτοια λοιπόν επικίνδυνα σημεία υπάρχουν πάρα πολλά στο Μηλοπόταμο, όπως στα δύο μοναστήρια που καθημερινώς προσέρχονται πάρα πολλοί επισκέπτες. Υπάρχουν τέτοια δύσκολα σημεία στα Ζωνιανά, οι οποίοι οι Ζωνιανοί παρεύουν και χαροπαλεύουν κάθε μέρα, παλεύουν με το θάνατο. Θα έχουμε την ευκαιρία, επίσης, καθώς, κύριε Κοκολογιάννη, θα κάνουμε θεματικές συζητήσεις. Επίσης, τέτοια σημεία υπάρχουν, ναι, και στην Κάλυβο και στον Άγιο Μάμα και στα Λιβάδια, όπου στον Άγιο Μάμα πριν 6-7 χρόνια έχουν χάσει τη ζωή τους ανθρώποι. Εδώ λοιπόν θέλω να σταθώ και να πω ότι η Δημοτική Αρχή δεν μπορεί να λύσει τα προβλήματα τα οποία είναι πάρα πολλά και ποικίλα, διότι όπως είπαμε είναι 21 χρόνια, έχει παρουσιάσει κάποια κόπωση. Γι' αυτό χρειάζονται νέοι άνθρωποι, μάλιστα, με νέες ιδέες, λοιπόν, με φρέσκες ιδέες για να τα λύσουν. Κύριε Παπακοσταντή, κύριε Κοκολογιάννη, αναφερθήκατε στον κύριο Κόκκινο. Οπότε οφείλουμε να του δώσουμε για ένα λεπτό το λόγο προκειμένου να απαντήσει. Κύριε Κόκκινο, έγινε λόγος ότι είστε ένας άνθρωπος που υπηρετείτε πολλά χρόνια την τοπική αυτοδιοίκηση και από ό,τι κατάλαβα, σας προέτρεψαν οι συνυποψήφοι σας προκειμένου να μην είστε υποψήφιος εκ νέου, κάτι το οποίο βέβαια δεν εισακούστηκε από εσάς. Καταρχήν, είναι αστείο να πιστεύει κάποιος ότι επειδή είμαι 21 χρόνια είμαι και κουρασμένος. Αν ήμουν κουρασμένος, να είστε βέβαιος και εσείς και οι Μηλοποταμίτες δεν θα κατέβαινα. Με τίποτα θα κατέβαινα. Είναι αστείο να λέμε ότι νέα πρόσωπα άσχετα προς την τοπική αυτοδιοίκηση. Καμία σχέση. Δύο αστυνομικοί διευθυντές. Ποτέ στην τοπική αυτοδιοίκηση. Η τοπική αυτοδιοίκηση, το λέω με γνώση, πραγματικά, εάν δεν τη θητεύσεις, δεν τη μαθαίνεις, δεν διαβάζεται. Θέλει πείρα. Όσο περνά ο καιρός, τόσο μπορείς να είσαι και καλύτερος. Γιατί προλαβαίνεις και πράγματα. Εντάξει, από κάπου ξεκινούν όλοι ωστόσο. Ναι, συμφωνώ. Συμφωνώ. Γι' αυτό και αν έχεις και καλούς συνεργάτες από οι αγαπητοί στρατηγοί θα ξεκινήσουν στην αντιπολίτευση να μάθουν. Στα 4 χρόνια θα εκπαιδευτούν να προχωρήσουν. Λοιπόν, δεν είναι κακό. Να ξεκινήσουμε. Εν πάση περιπτώσει, μου λες τώρα γιατί φτάνουμε. Δείτε ένα λεπτό το λόγο. Φτάνουμε στο εξής. Πήγε μια γυναίκα που δεν ξέρω αν έμαθε ο κύριος Κοκολογιάννης ότι σταμάτησε το αυτοκίνητο και μετά πήρε μπροστά. Δεν θέλω να πω παραπάνω. Σε συγκεκριμένο στέλεμα που έπρεπε να είσαι ευθυγραμμιστεί από ό,τι μου είπανε εμένα στις ίσες. Υπάρχουν προστατευτικά στο 70%, δεν είναι στο 30%, αλλά σε ένα Δήμο σαν το δικό μας με 90 και πάνω οικισμούς, με βουνά, με λαγκάδια, με τα μοναστήρια που αναφέρεται. Το μισό προϋπολογισμό να μου δώσουν, δεν προλαβαίνουμε να φτιάξουμε μπάρες, όχι τα υπόλοιπα που χρειαζόμαστε. Να απαντήσει ο κύριος Κοκολογιάννης και να εισέλθουμε στις θεματικές συζητήσεις. Αγαπητέ κύριε Παναγιωτόπουλε, οι στρατηγοί έχουμε εκπαιδευτεί στη διοίκηση, στην οργάνωση, στον συντονισμό και στην αποφασιστικότητα, στοιχεία που θα μας ωφελήσουν να λύσουμε τα προβλήματα του Μηλοποτάμου. Ωραία, λοιπόν, να εισέλθουμε στη συζήτηση. Κύριε Κόκκινε, ο Δήμος Μηλοποτάμου και κυρίως περιοχές που έχουν να κάνουν με το Μηλοπόταμο, τα Λιβάδια, τα Ζωνιανά, πλήττονται ανατακτά χρονικά διαστήματα από ακραία καιρικά φαινόμενα. Ποια η εικόνα που έχετε αυτή τη στιγμή αναφορικά με τους αγροτικούς δρόμους της ευρύτερης περιοχής του Δήμου σας? Σε τι κατάσταση βρίσκονται οι αγροτικοί δρόμοι? Κύριε Παναγιωτόπουλο, δεν έχει ξαναγίνει τέτοια καταστροφή όπως στις φετινές βροχοπτώσεις. Γι' αυτό και κηρυχτήκαμε σαν Δήμο σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Ήταν σε καλή κατάσταση οι δρόμοι και μετά την καταστροφή επιδεινώθηκε η κατάσταση? Στο 95%. Δεν έχω ξαναδεί, 21 χρόνια είμαι στην περιοχή, την ξέρω απ' έξω και ανακατοπτά. Αυτό το πράγμα ιδιαίτερα στο παραλιακό μέτωπο, δηλαδή δεν ήταν ο ορεινός όγκος, γιατί ευτυχώς δεν έβρεξε ταυτόχρονα τόσο πολύ στο κάτω Μηλοπόταμο όσο και στο απάνω. Πρώτα έβρεξε στο κάτω Μηλοπόταμο, μετά έβρεξε στο πάνω, διαφορετικά θα πνιγεί το κάτω. Τόσο πολύ νερό δεν έχει ξαναγίνει. Οι ζημίες είναι ανεπανόρθωτες. Εγώ είπα στον Υπουργό και σε όλους που ήρθανε
ότι τον προϋπολογισμό της Ελλάδος να μου δώσεις, θεωρώ ότι στην πρώτη κατάσταση στους αγροτικούς δρόμους δεν μπορώ να τις φέρω. Ήρθανε από το υποδομό, είδανε τις ζημιές μου, υποσχεθήκανε 3 εκατομμύρια, ακόμα δεν έχω έγκριση. Κύριε Κόκκινε, πριν τις καταστροφές, πριν τη θεομηνία, σε τι κατάσταση βρισκόταν το αγροτοκτηνοτροφικό δίκτυο, κύριε Παναγιωτόπουλε? Δεν πρόκειται να τελειοποιηθεί ποτέ, γιατί δεν υπάρχει ειδικό πρόγραμμα να το καλύπτει. Κινήσεις έγιναν από εσάς την τελευταία πενταετία? Πάρα πολλές. Ήδη έχω εγκεκριμένα. Καταρχήν, εγώ είμαι από τους λίγους δήμους που έχω τόσο ασφαλτοστρωμένους δρόμους στην περιοχή. Και μάλιστα κατηγορούμε σε όλο τον νομό. Όσα χιλιόμετρα δρόμους έχω κάνει εγώ αυτά τα 20 χρόνια, μάλιστα, δεν έχει κάνει όλος ο νομός μαζί. Κύριε Παπακουσταντή. Κοιτάξτε να δείτε. Είναι καλό ένας δήμαρχος να υπερασπίσει το έργο του. Και θεμητό, και όταν αυτό το έργο για 21 χρόνια, δεν μπορώ να πω ότι είναι και έργο εχμής, το οποίο θα μπορούσε να αποτελέσει παράδειγμα, και είναι απόλυτα δικαιολογημένος ο κύριος Κόκκινος να θέλει ένα προϋπολογισμό για να φτιάξει τα αυτονόητα. Ο Δήμος Μυλοποτάμου είναι ένας Δήμος μεγάλος. Έχει πραγματικά μεγάλη έκταση, πολλούς οικισμούς, έχει υποδομές, αλλά είναι και ένας Δήμος ο οποίος έχει ευνοηθεί από το περιβάλλον, είναι στο κέντρο της Κρήτης, άσχετο ότι είναι λίγο απομονωμένος. Και θα πω 2 παραδείγματα μόνο. Μια που μιλήσαμε για μπάρες, είναι δυνατόν ο κεντρικός δρόμος εισόδου στο Μυλοπόταμο, Πάνορμο, Πέραμα, να μην έχει μπάρες ασφάλειας? Είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή το Πέραμα να μην έχει είσοδο? Γίνεται ένα λαλούμ, όποιος έχει πάει βλέπει. Όσον αφορά την αγροτική οδοπία, η οποία είναι απαραίτητη και πραγματικά χρειάζεται για την αναβάθμιση του αγροτικού παραγόμενου προϊόντος, η αγροτική οδοπία, έτσι όπως έχει εξελιχθεί στο Μυλοπόταμο, είναι μία μηχανή κατασπατάλησης σπόρων. Γιατί είναι κάτι σαν το ράβε ξύλωνε. Βάζουμε μηχανήματα, καθαρίζουμε, βρέχει λίγο, χαλάνε. Άμα βρέξει περισσότερο, χαλάνε περισσότερο. Είναι λοιπόν τώρα μια ευκαιρία, πολύ καλή ευκαιρία, να επικαλούμαστε τις καταστροφές από την κακοκαιρία για να μπορέσουμε να διορθώσουμε ό,τι μπορεί να διορθωθεί. Όμως θέλει προγραμματισμό, θέλει οργάνωση, θέλει να βάλουμε τα πράγματα εκεί που πρέπει. Όχι να ρίχνουμε 2 μπετονιέρες στο φίλο μας που πηγαίνει στο χυμαδιό του και να αφήνουμε ένα μεγάλο αγροτικό δρόμο τελείως ανεκμετάλλευτο και άφτιαχτο. Είναι πρακτικά πράγματα, τα ξέρουμε, τα ξέρουν οι Μυλοποταμίτες, τα βλέπουν και δυστυχώς δεν συνάδει σε μια στη σύγχρονη εποχή. Κύριε Παπακουσταντή, μέχρι και σήμερα. Βεβαίως. Είναι τέτοιες πρακτικές μέχρι και σήμερα και πραγματικά θα ήθελα, εδώ είναι και ο στο Δήμο Μυλοποτάμου, αν δεν συμβαίνουν, να μου δώσει το λόγο της τιμής του ότι δεν συμβαίνουν. Προφανώς και στο Δήμο Μυλοποτάμου. Έχετε αποδείξει αυτό που λέτε, κύριε Παπακουσταντή? Βεβαίως. Ότι εγώ πάω και ρίχνω μια πετονιέρα για να εξυπηρετήσω κάποιον? Στο Μελιδόνι αυτή τη στιγμή έχετε ρίξει σε ένα αγροτικό δρόμο που πηγαίνει σε ένα ποιμνιοστάσιο 200 μέτρα τσιμέντο και ναι, μάλιστα ο εξυπηρετούμενος κατεβαίνει σύζυγός του υποψήφια μαζί σας. Ναι, δεν κατάλαβα. Απλά δεν είναι στη διακριτική σας ευκαιρία να ρίχνετε όπου θέλετε. Δεν κατάλαβα. Πρέπει να ρίχνετε εκεί που χρειάζεται ο τόπος. Ο συγκεκριμένος δρόμος έχει μπει σε ένα πρόγραμμα πριν 4 χρόνια. Ξέρετε για ποιο δρόμο καταλάβετε. Ξέρω για το Σταράμπουλε στον δρόμο. Λοιπόν, έχει μπει σε πρόγραμμα, το έχει πάρει εργολάβος, ναι, και είχε εγκατασταθεί να το ρίξει. Καλώς μπήκε. Το ερώτημά μου είναι άλλο. Απλά σας λέω το εξής. Το ερώτημά εσείς μου είναι γνωρίζετε. Μπήκε σε προτεραιότητα? Βεβαίως δεν μπήκε σε προτεραιότητα. Δεν υπήρχε άλλη προτεραιότητα στο Δήμο? Και οι δύο περιπτώσεις. Αυτή τη στιγμή η παρακαμπτήρια οδός του Μελιδονίου για να πηγαίνει ο κόσμος στο σπήλιο, που το ξέρετε πάρα πολύ καλά, δεν θα μπορούσε να έχει φτιαχτεί? Να κάνει τι? Γιατί εξυπηρετεί τους τουρίστες, εξυπηρετεί όλο το χωριό. Εννοείται από το γήπεδο. Δεν εξυπηρετεί ένα χειμώνα, βεβαίως. Είναι ενταγμένο σε πρόγραμμα. Ναι, γιατί δεν έγινε λοιπόν πρώτο αυτό και έγινε πρώτο γιατί το ίδιο? Γιατί θεωρούμε ότι θέλει και διαπλάτωση και θέλει και να προχωρήσει για να τη δώσουμε. Είναι σε μια εργολαβία ενταγμένο. Το πρόβλημά μου είναι το εξής. Να εξυπηρετείτε και ο κάθε δημότης, γιατί να μην εξυπηρετείτε? Αλλά πρώτα πρέπει να βάζουμε προτεραιότητα το σύνολο, πρώτα την ανάπτυξη της περιοχής. Πώς μπορείς να βάλεις 96 οικισμούς? Ποιος μπορεί, Θεός είσαι? Όχι. Αν είστε Θεός, δεν το ξέρω. Εγώ ξέρω να σου πω ότι πάω στα χωριά, σε 95 χωριά. Και οι άνθρωποι μου λένε, Δημήτρη, δεν μπορώ να πάω στον τάδε δρόμο. Πολύ καλά κάνετε. Λοιπόν, πάρα πολύ καλά κάνετε. Λοιπόν, αλλά θα φτιάχνετε. Ακούω λοιπόν, θα... και πάω και πολλές φορές σε δρόμους. Βλέπω ότι θέλει παρέμβαση. Αν βρω λεφτά, θα κάνω παρέμβαση. Αποκλεισμένοι κτηνοτρόφοι κατά τη διάρκεια του χειμώνα, κύριε Κόκκινε, υπήρξαν? Φέτο όχι. Άλλες χρονιές με το χιόνια, ναι. 1-2 περιπτώσεις, 3 σε διάφορα
Δηλαδή που για πολλές μέρες παρέμειναν εγκλωβισμένοι. Όχι, όχι, για πολλές. Δύο-τρεις μέρες. Εντάξει, αυτό δεν πάβει ότι. Okay, εγώ ναι. Θα σας πω, υπήρξε διάνοιξη του δρόμου πάνω από τα Λιβάδια, στην ναι. Ευθεία. Δεν υπήρξε όμως διάνοιξη του δρόμου και πήγαινε αρκετός κόσμος με τα πόδια. Τέλος πάντων, το πρόβλημα με τους δρόμους είναι ότι η άποψή μου να φτιάχνετε στον κάθε ένα δημότη, αν μπορούμε να φτιάξουμε τον δρόμο. Βεβαίως να τον φτιάξουμε τον δρόμο. Αλλά να μην αφήνουμε τους πολλούς για τους λίγους εκλεκτούς. Λοιπόν, αυτό είναι το ζητούμενο. Να δώσουμε τον λόγο. Κύριε Παπαδάκη, αν είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή ο Δήμος Μυλοποτάμου, και το λέω με μεγάλη περηφάνεια, γιατί δεν είμαι μόνο εγώ, είναι όπως είπα μια γκάμα συνεργατών μεγάλη. Έχουμε 103 έργα, τα μισά, τα 70 δημοπρατημένα και τα άλλα με ημερομηνίες δημοπράτησης, 40 τόσα εκατομμύρια. Και έχω καταθέσει και σε προγράμματα που αναμένω 90% την έγκριση, 1, 2, 3, 4, 5 έργα που είναι ας πούμε κατασκευή. Να δώσουμε το λόγο και στον κύριο ναι. Κοκολογιάννη. 3 εκατομμύρια. Κύριε Κοκολογιάννη. 45 μαζί με την 50 εκατομμύρια. Η εικόνα έχετε για το οδικό αγροτικό δίκτυο της περιοχής και ποια σημεία πονούν περισσότερο. Εκεί ήθελα να εστιάσω. Κύριε Παναγιωτόπουλε, έχω την καλύτερη εικόνα από όλους, διότι αυτή την κατάσταση την έχω ζήσει στο πετσί μου, καθώς ζω σε μια αγρικία 850 μέτρα από τα Συρυπηδιανά, 12 ολόκληρα χρόνια. Εν τιμή και στη στρατιωτική μου τιμή σας λέω το εξής, ότι η καταστρεμένη αγροτική οδοποιία των τελευταίων 10 ετών δεν οφείλεται σε φυσικές καταστροφές, αλλά στην αδιαφορία, στην εγκληματική αδιαφορία της Δημοτικής Αρχής να παρέμβει και να προβεί στη συντήρηση των δρόμων. Ζω 12 χρόνια σε αυτό το αγρόκτημα, κάνω μία λιτή αγροτοκτηνοτροφική ζωή, δεν έχει περάσει ποτέ ένα μηχάνημα να μου στρώσει το δρόμο. Πληρώνω από την τσέπη μου σε κάθε μέρα, κάθε χρόνο. Και το γνωρίζει εκεί ο πρόεδρος του χωριού μου, πληρώνω από την τσέπη μου μηχάνημα να μου φτιάξει τον δρόμο. Ο δρόμος δεν έχει φτιαχτεί από την Δημοτική Αρχή, καθώς τον είχε υποχρέωση, διότι η οικία μου είναι μόνιμη αφενός. Αφετέρου από εκεί περνούν 50 ανθρώποι. Τρίτον, έχω κάνει εγχείρηση στη μέση μου, έχω βάλει μόσχευμα και κινδυνεύω να μείνω ανάπηρος από τις κραδασμούς. Το έχει ο κύριος Κόκκινος, το γνωρίζει αυτό, το γνωρίζει αυτό και ουδέποτε έκανε μάλιστα. κάτι, όχι ως αξιωματούχος ελληνικής αστυνομίας, αλλά ως άνθρωπος που έχω πρόβλημα να φτιάξει αυτό το δρόμο. Και θα σας πω, επειδή το ερωτήστε την παρούσα Δημοτική Αρχή, αν εγκλωβίστηκε κάποιος κτηνοτρόφος. Με τα λύπη μου, λοιπόν, σας λέω το Φεβρουάριο και ο κύριος Παπακοσταντής και προς τιμήν του ενδιαφέρθηκε να φέρει μηχανήματα να μου ανοίξει το δρόμο. Εγκλωβίστηκα 3,5 ολόκληρες μέρες. Πήρα την κυρία Λιονή. Πήρα την κυρία Λιονή. Ποιος σε ξεκλώβησε. Πήρα τον αστυνομικό. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Αφήστε με να τελειώσω. Τι να τελειώσω. Μετά λοιπόν από 3,5 μέρες, κύριε Παναγιωτόπουλε, τα στοιχεία μιλούν μόνα τους. Ημέρα Κυριακή, Δετάρτη το βράδυ εγκλωβίστηκα. Ημέρα Κυριακή, 12 η ώρα, το μεσημέρι, με απεγκλώβησε ο αντιδήμαρχος του κυρίου Κόκκινου και προς τιμή του από τις ΣΥΖΕΣ, ο κύριος Γιάννης, Παπαδογιάννης όπως τον ονομάζουν. Παπαγιάννης. Παπαγιάννης, όπως τον ονομάζουν. Αυτός με απεγκλώβησε. Λαμβανωμένο υπόψη ότι εγώ και η σύζυγός μου είμαστε υπερτασικοί, πίνουμε χάπια για τον διαβήτη, είμαστε διαβητικοί. Κύριε Κοκολογιάννη, να βάλουμε μία τελεία, να πάμε στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε μάλιστα. Σε λίγα λεπτά για να συνεχίσουμε τη συζήτηση. Διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Εκπομπή Ψηφίζω Κρήτη εδώ στην Κρήτη TV. Σήμερα στο πρώτο μέρος της εκπομπής φιλοξενούμε τους υποψήφιους δημάρχους Μυλοποτάμου και στο δεύτερο μέρος τους υποψήφιους δημάρχους Ανογείων. Κύριε Κοκολογιάννη, είχατε το λόγο. Υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα όπως προείκα. Πολλά και ποικίλα. Σκουπίδια μπορείς να δεις ακόμα παντού. Στον Άγιο Αντώνιο, στη Σκεπαστή, στο Μελιδόνιο, ολόκληρες κομματερές. Μπάζα παντού, υπάρχει μεγάλη ασχήμια. Ανεπαρκής βιολογική, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, τα λίμματα έχουν κατακλείσει το Ιεροπόταμο. Ανυπόφορη κατάσταση.
στο Πάνορμο ο βιολογικός υπολειτουργεί με αποτέλεσμα τα λίμματα. Τώρα πάρετε την κάμερα να πάτε. Οι παραλίες δεν αντέχονται. Το ίδιο και στον Παλί. Σήμερα το μεσημέρι μου κατήγγειλε άνθρωπος που έχει 5 παιδιά ότι πήγε χθες να κάνει μπάνιο και τα λίμματα έχουν κατακλείσει αυτή την παραλία. Μάλιστα, κύριε Κόκκινε. Κινδυνεύουν να αρρωστήσουν τα Κόκκινε. Παιδιά. Μία απάντηση για να προχωρήσουμε. Άμα ήταν όπως λέει ο κύριος Κοκολογιάννης, ήδη θα ήμουν με το εισαγγελέα φυλακή. Πάρτε την κάμερα να πάτε τώρα να τα δείτε. Τώρα να δείτε. Δεν υπάρχει στο Πάλμο, ξέρω να σε πάρουμε διαφημιστής του Μηλοποτάμου, δεν υπάρχει στο Πάλμο παραλία που να πηγαίνει λίμα, εκεί που κάνουν μπάνιο. Μπορεί να το καταλάβει από πού πάει, από το Θεό, από τον ουρανό, γιατί δεν πρέπει να λέμε ψέματα στην κοινωνία. Επειδή λοιπόν δεν πρέπει να λέμε ψέματα στην κοινωνία, θα μου επιτρέψετε, γιατί έχω προσωπική αντίληψη, στο λιμανάκι του Πανόρμου που δίπλα κάνει ο κόσμος μπάνιο, υπερχιλίζει συχνότατα ένα φρεάτιο και χύνεται κατευθείαν μέσα στη θάλασσα σε απόσταση 15 με 20 μέτρα από εκεί που κάνουν μπάνιο. Αν δεν το ξέρετε. Άντε, στο λιμάνι εννοείς. Το λιμανάκι μέσα κάνουν μπάνιο. Το λιμάνι απαγορεύεται να κάνουν μπάνιο. Ωραία. Βάλω το ξέρω, αλλά ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι δεν τηρείτε. Και εσείς οφείλετε να δείτε αν τηρείτε ή όχι. Προσέξτε. Έτσι. Άρα λοιπόν πρέπει να χύνεται στο λιμάνι. Έχουμε δύο μοντέλα. Πρέπει λοιπόν να χύνεται το αντλιοστάσιο. Λάθος κάνετε. Το αντλιοστάσιο που είναι εκεί έχει δύο αντλίες. Αν κομπλάρουν εκεί δύο ταυτόχρονα, μπορεί για λίγα λεπτά να συμβεί αυτό που λέτε. Μα συμβαίνει. Το έχω δει με τα μάτια μου. Να πάτε λοιπόν να στέκεστε πάνω στα δύο στάσια, να βλέπετε αντίσεις και μπλοκάρουν, να τα φωτογραφίζετε. Ένα φρεάτιο υπερχείλισης μπορείτε να κάνετε για παράδειγμα. Θα μπορούσε να έχει γίνει. Έχει γίνει ό,τι χρειάζεται να γίνει. Καταρχήν θέλω να ξέρετε. Ο βιολογικός του Πανόρμου πάει για τριτοβάθμια επεξεργασία, έχει πάρει τώρα πάλι 2.700.000, μπαίνει το μελιδόνι μέσα επιτέλους με 1.000.000 τα δίκτυα. Όπως τα λέτε, επιτέλους. Ναι. Ήταν το πρώτο πράγμα που σας είχα πει το 2010 όταν ήρθατε στο μελιδόνι. Μέχρι να κάνουμε τη μελέτη, λοιπόν, μέχρι να ετοιμαστούμε. Έχετε υπόψη σας για να κάνεις μια μελέτη. Χρόνια. Τι χρειάζεται. Μπορεί και 15 να πάει. Και βέβαια, ο Κουλούκουνας 15 χρόνια ο βιολογικός του. 12 εκατομμύρια. Λοιπόν, να προχωρήσουμε λίγο την συζήτηση. Νομίζω ότι τα πράγματα... Κύριε, να πω ότι αν αυτοί οι άνθρωποι... Εάν αυτοί οι άνθρωποι ψάχνουν αυτή τη στιγμή τον ψήφο του Μηλοποταμίτη και έρχονται και μας λένε ότι οι παραλίες μας είναι κατεστραμμένες, που παίρνουμε σημαίες, βραβεία, δεν πάει να μας καλαντώνει στα 10 μέτρα και κάτσε κουβεντιάζει και παίρνει συνέχεια την πράσινη. Μπορείτε να πάρετε, κύριε Παριωτόπουλο, την κάμερα τώρα και να πάτε από έξω 300 μέτρα από το Δημαρχείο. Λοιπόν, να βάλουμε μια τελεία, να συνεχίσουμε και θα αναλογούμε στη συζήτηση. Τα λίμματα, για τα λίμματα. Ο ποταμός έχει λίμματα. Κύριε Κόκκινε, κύριε Κόκκινε. Ποιο είναι το λίμμα, ξέρω να με τρελάνει. Μυρίζει όλο ο Μηλοπόταμο. Ποιο λίμμα, δεν μπορεί να περάσει από το Πάνορμο. Δεν μπορεί να περάσει. Πριν από λίγο, ο κύριος Παπακοσταντής αναφέρθηκε λίγο στις συνθήκες που κυριαρχούν με το κυκλοφοριακό στο Πέραμα, αν δεν κάνω λάθος, κύριε Παπακοσταντή. Νομίζω ότι παράνομη στάθμευση, σύμφωνα με πολλούς, ζει και βασιλεύει στην περιοχή, κύριε Κόκκινε. Κοιτάξτε, το Πέραμα καταρχήν, ναι, αυτή τη στιγμή δεν θεωρώ ότι έχουμε ιδιαίτερο πρόβλημα. Με την παράνομη στάθμευση? Με τα πάντα. Με το κυκλοφοριακό, με τίποτα. Μακάρι να κυκλοφορούσε κόσμος όπως παλιά. Και θα βρήναμε ακόμα και καλύτερες λύσεις, αν είναι δυνατόν. Έχουμε το πάρκινγκ δωρεάν. Το πάρκινγκ που βάνει το μισό Μηλοπόταμο από κάτω. Κάποια στιγμή, βέβαια, κάποιοι βγαίνουν και σε λίγο στο πεζοδρόμιο. Η αστυνομία κάνει τη δουλειά της σωστά, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Για μένα, πιθανόν με πιέζουν πολύ ότι η νησίδα και το ένα και το άλλο και έχουν να γίνουν. Με την νησίδα υπάρχουν αντιδράσεις. Πολλοί αντιδρούν. Εγώ δεν μπορώ να ακουμπήσω αυτή τη στιγμή σε αυτό το κομμάτι. Διότι θέλει ακόμα το χρόνο του, είναι από τα ευρωπαϊκά λεφτά, δεν ακουμπά κανείς όποτε θέλει. Πιθανόν να ήταν εφικτό να γίνει. Να ήταν υποχρεωτική κυκλική πορεία. Πιθανόν να ήταν καλύτερο. Μονόδρομος, πάρτσι από μια πλευρά ένα μήνα και από την άλλη. Ο σχεδιασμός πιθανότατα να κρύβει. Λέω, δεν είμαι βέβαιος. Ναι. Οι μισοί μου λένε, ωραία είναι, καλά είναι, ξεμπλέξαμε. Οι άλλοι μισοί μου λένε. Εσείς που έχετε καταλήξει, κύριε Κόκκινε. Κοίταξε, εάν ο κόσμος πάει να παρκάρει εκεί που πρέπει, έχω καταλήξει ότι καλώς έγιναν οι νησίδες και όλα αυτά. Γιατί εγώ έκανα παρέμβαση στο Πέραμα, που ξέρουν οι κύριοι από τη γέφυρα της Σιδερένια προς τα πάνω, έκανα την ανάπλαση εγώ, είχε το ίδιο σύστημα, χωρίς να μπορείς να παρκάρεις, εκάλεσα τους μπαγαζάτορες, εκάναμε
το σχεδιασμό μαζί με όλα τα μαγαζιά και το είπα, εσείς θα παρκέλνετε από κάτω και θα έχει ένα μήνα από τη μια πλευρά θα παρκέλνουν και ένα μήνα από την άλλη. Το αποτέλεσμα, δεν μπορούμε να περάσουμε τώρα ορισμένες φορές εκεί. Κύριε Παπακοσταντίου, ο κύριος Κόκκινος μας είπε ότι έχουν υπάρξει πρωτοβουλίες, ότι υπήρξε ένας σχεδιασμός ο οποίος υλοποιήθηκε. Υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης ή δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα? Η τελευταία πρωτοβουλία και παρέμβαση που έγινε στο Πέραμα ήταν η νησίδα, η περιβόητη, επί εποχής του κυρίου Μαυρομάτη. Το πρόβλημα με το Πέραμα είναι πολύ σοβαρότερο και δεν έχει να κάνει μόνο με το βάζω τα αυτοκίνητα από τη μια μεριά, βάζω από την άλλη. Φέραμε ένα παράδειγμα για να ανοίξουμε τη συζήτηση. Ακριβώς. Το Πέραμα αυτή τη στιγμή έχει μια απόλυτη ανάγκη ανάπλασης. Απόλυτη, και τονίζω τη λέξη απόλυτη, η οποία ανάπλαση θα περιλαμβάνει από τη διευθέτηση των κυκλοφοριακών δεδομένων, δηλαδή πώς μπαίνουν τα αυτοκίνητα από το Πάνωρο. Πρακτικά το Πέραμα δεν έχει είσοδο. Δηλαδή μπαίνει στη γέφυρα την καινούρια, δεξιά είναι η παλιά γέφυρα που κάποια αυτοκίνητα περνάνε, κάποια λόγω όγκου δεν μπορούν να περάσουν. Πηγαίνουν αριστερά, κάνει τον κύκλο για να μπει. Θέλει διευθέτηση εκεί του ποταμού με περιβαλλοντική προστασία. Θέλει να γίνει ένας χώρος περιπάτου. Θέλει να αναβαθμιστεί το πάρκινγκ, γιατί αυτή τη στιγμή αυτό που λέει ο κ. Δήμαρχος πάρκινγκ είναι ο χώρος στάθμευσης των απορριμματοφόρων, των εργαλείων και των μηχανημάτων του Δήμου, των πολιτών. Είναι φάτσα κάρτα στο Δημαρχείο. Δεν είναι εικόνα εισόδου Κωμόπολης αυτή. Το πρόγραμμά σας συγκεκριμένα, κύριε Παπακοσταντή, για την αναβάθμιση του περάματος. Σε πρώτη προτεραιότητα. Το προεκλογικό σας πρόγραμμα, τι περιλαμβάνει? Ακριβώς, προβλέπει ανάπλαση περάματος σε πρώτη προτεραιότητα. Και η ανάπλαση δεν γίνεται με βάση το τι θέλω εγώ ή τι ότι με εξυπηρετεί. Η ανάπλαση πρέπει να γίνει μέσα με ουσιαστική κυκλοφοριακή μελέτη, με μελέτη αρχιτεκτόνων, για να καταλήξουμε σε συνεργασία με όλους τους φορείς και κυρίως με τους επαγγελματίες και με τους πολίτες σε μια πρόταση η οποία θα υλοποιηθεί και θα περιλαμβάνει από πεζοδρομήσεις, χώρους στάθμευσης, κυκλοφοριακές ρυθμίσεις όπως κυκλικό κόμβο για την είσοδο και βέβαια αναπλάσεις ώστε να κάνει βόλτα ο πέραματιανός. Αυτή τη στιγμή μια μητέρα στο Πέραμα με ένα καροτσάκι δεν μπορεί να περπατήσει με το μωρό της να πάει κάπου. Μάλιστα, κύριε Κογκολογιάννη, μιλάμε για τα προβλήματα του Πέραματος. Υπάρχουν μεγάλα προβλήματα στο Πέραμα. Υπάρχει πολύ μεγάλο κυκλοφοριακό πρόβλημα από τότε που ήμουν αστυνομικός διευθυντής στο Ρέθυμνο. Είχαμε μιλήσει με τον κύριο Δήμαρχο από τότε ότι πρέπει κάτι να γίνει για το Πέραμα. Δεν έχει γίνει τίποτα, όπως είπε ο κύριος Παπακοσταντίου προς το παρόν. Τι χρειάζεται? Πρώτον, να γίνουν μέσα στο Πέραμα, υπάρχουν χώροι να γίνουν θέσεις πάρκινγκ. Να υπάρξουν θέσεις στον ΑΜΕΑ. Να υπάρξει μια νέα μελέτη με επιστήμονες και με τους επαγγελματίες μαγαζάτορες να βρεθεί μια λύση, ούτως ώστε η πόλη να γίνει έξυπνη πόλη όπως είναι η πόλη των Τρικάλων. Έτσι πρέπει να γίνει ο Μυλοπόταμος, ο οποίος έχει μεγάλες προοπτικές, διότι έχουμε βουνά, διότι έχουμε θάλασσα, διότι έχουμε γεωργία, διότι έχουμε κτηνοτροφία. Και όταν αυτά όλα παντρευτούν, μπορούν να φέρουμε τα μεγαλύτερα οικονομικά αποτελέσματα στο Δήμο. Που τώρα ο Δήμος από τα πολλά προβλήματα που έχει, είναι ανύπαρκτο στο χάρτη. Είναι σαν μια μικρή κουκίδα. Ενώ από τα λεφτά που έχουν πέσει τα τελευταία 20 χρόνια, έπρεπε να είναι το Παρίσι των Βαλκανίων. Κύριε Κόκκινε, ανύπαρκτο στο χάρτη ο Δήμος Μυλοποτάμου? Και θέλει να τον διεκδικήσει, να τον κάνει τι? Αφού είναι ανύπαρκτο. Ίσα-ίσα για να βλέπεις δύο πρώην στρατηγούς να ενδιαφέρονται, σημαίνει ότι ο Δήμος αξίζει τον κόπο. Και όχι μόνο αξίζει τον κόπο, αλλά είναι και από τους λίγους Δήμους της ενδοχώρας σε όλη την Ελλάδα. Από όλες τις πλευρές. Είναι ντροπή να ακούγουμε τέτοια πράγματα. Αναφερθήκαμε στην οδοποία, στο κυκλοφοριακό. Είναι αναγκαίος ένας. Μα θα σας δώσω πάσα για να προχωρήσετε. Ναι. Είναι αναγκαίος ένας γενικότερος σχεδιασμός για τον περιφερειακό δρόμο στο Πέραμα? Κοιτάξτε να δείτε. Το ότι θα πρέπει ο περιφερειακός και η παλιά Εθνική με λίγα λόγια και ο περιφερειακός από πάνω θα πρέπει να εξεταστεί κάποια στιγμή. Γιατί δεν έχει εξεταστεί μέχρι σήμερα? Σας πληροφορώ, γιατί έτσι κι αλλιώς το έργο το οποίο υπάρχει δεν μπορεί να πειραχτεί ακόμα. Ναι. Θέλει ακόμα 2-3 χρόνια, γιατί αλλιώς σας γυρνάνε πίσω τα χρήματα. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Πάει αυτό το ένα κομμάτι. Για το κεντρικό δρόμο, με συγχωρείτε. Δεν μιλάμε για το κεντρικό. Και για ποιο μιλάς? Μιλάμε για την είσοδο, μιλάμε για τη γέφυρα, μιλάμε για τον περιφερειακό. Για την είσοδο έχει γίνει μελέτη. Για τον περιφερειακό αναφέρθηκα εγώ. Μα ένα είναι ο περιφερειακός. Για την είσοδο υπάρχει μελέτη για κυκλική από τον Μελιδόνιο όπως έρχεσαι και θα γίνει πιθανό να γίνει σε 1,5 μήνα. Άντε δύο. Για την είσοδο εννοούμε από τον Μελιδόνιο και από τον Πάλογο. Μου είπες. Η μελέτη. Και θα γίνει και ο κόμβος.
Σε 1,5 μήνα. Ναι, με δυο. Από τώρα. Ναι, βεβαίως. Γιατί. Μακάρι, δίνεται το λόγο τη εμεί θα γίνει. Κοίταξε, δεν θα ορκιστώ γιατί. Επειδή είναι προεκλογική περίοδο, κολούμορες, λέμε ότι μα κατέβει. Κολούμορες, λέω η μελέτη είναι έτοιμη. Και η εφαρμογή χρειάζεται. Μετά δεν μπορώ να σου πω πώ και τι. Εν πάση περιπτώσει. Τώρα, με είπε ύστερα, μπάρε από το πέραμα να δει το πέραμα. Είπα λοιπόν, το εξής. Απλά μισόλεπτο. Πρέπει να μάθεις να το πεις στην περιφέρεια, να μην το λες εμένα. Μισόλεπτο. Δεύτερον, σας λέω ότι υπάρχει ανάπλαση. Ανάπλαση Περάματος. Ανάπλαση Ορθέ. Ανάπλαση Άγιο Μάμα. Ανάπλαση Πανόρμου. Ανάπλαση Σκεπαστής. Ανάπλαση Μπαλιού. Ανάπλαση Σίσες. Ανάπλαση Μελιδονίου. Πότε που μου πιάσει. Είναι έτοιμη η μελέτη. Δεν υπάρχει μα όλοι. Μα εσύ αφού δεν ξέρεις τι θα εντάξεις. Καταρχήν. Θα σας πω κάτι για να πάψουν να ονειρεύονται. Τα 4 χρόνια που έρχονται, μόνο αυτά τα 110 έργα θα εκτελεστούν. Οι το προγράμματα όλα κλείνουν τέλος του χρόνου αυτινού. Αυτοί ούτε να ονειρευτούν δεν θα μπορούν πάνω σε έργα κλπ. Αν γνωρίζουν πράγματα, θα μπορούν να ασχοληθούν λίγο να εντάξουν στο επόμενο του 22-23. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη, τι μας λέτε αυτή το 22-23 μόνο μπορείς να ξαναμπείς σε έργα πλέον. Τα έργα λοιπόν μιλάμε, μιλάμε για ποια προγράμματα, μπορείτε να μας και πείτε. Και για το ΕΣΠΑ και για όλα. Ποια, το ΕΣΠΑ μπορώ. Τελειώνει στο 20, έρχεται και, καινούριο. Και για ξεκινά τα το 23. Για τα περιφερειακά. Και ξεκινά το 23. Τα περιφερειακά όλα κλείνουν, μόνο η ΣΑΕ μένει και θα είναι καταχρεωμένα. Προγράμματα από το Ταμείο Παρακαταθήκων Δανείων και την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Ένα θα πάρεις. Ένα δάνειο να κάνεις ένα έργο στα 96 χωριά. Πόσο θα πάρεις παραπάνω. Εξαρτάται. Τι θα δώσεις και τι θα κάνεις. Α, τι θα δώσεις. Για να πάρεις πρέπει να έχεις έσοδα. Πρέπει να είναι μελέτες. Γιατί αυτοί θα είναι τα λεφτά να εξασφαλίσεις. Άκουσε με. Εσύ, ο καθένας σας από εσάς και τους δύο. Όσο αφορά την τοπική αυτοδιοίκηση. Χωρίς να θέλω να προσβάλλω κανένα. Μπορεί να λέτε ό,τι θέλετε σήμερα. Εγώ μπορώ να λέω αυτά. Δεν μπορώ. Γιατί πρέπει να τα κύριε Κοκολογιάννη, δεν θα λέμε εμείς πραγματικότητα. Μα δεν ξέρεις για πραγματικότητα. Δεν ξέρεις καμία. Διότι όπως είπες δεν έχει χρήματα ο Δήμος. Η κάθε κλίνη μου είπε επιχειρηματίας, στην κάθε κλίνη παίρνετε 1 ευρώ. Τώρα 10 χρόνια. Πόσα εκατομμύρια ευρώ έχετε πάρει που έπρεπε η βιολογική να είναι ευρωπαϊκού επίπεδου. Μα ήταν, πολλά λεφτά δίνουν τα ξενοδοχεία. Όταν πάρα πολλά λεφτά. Δεν ισχύουν. Μην με διακόπτετε, σας παρακαλώ. Λες πράγματα που μη δεν ισχύουν. Μην με διακόπτετε. Μην με διακόπτετε. Ναι. Ολοκληρώστε κύριε Κοκολογιάννη. Η Δημοτική λοιπόν αρχίζει να εισπράττει πάρα πολλά χρήματα από τα καταλήμματα, τα τουριστικά καταλήμματα της περιοχής. Μου είπε λοιπόν άνθρωπος από την περιοχή ότι δίνουν 1 ευρώ στην κλίνη. Άρα λοιπόν πάρα πολλά εκατομμύρια το χρόνο. Θα μπορούσε λοιπόν αυτά να τα εκμεταλλευτεί, να έχει κάνει κάποια έργα ανταποδοτικά. Και όταν μιλούμε ανταποδοτικά, όταν βάλει φόρους, δυσβάστατους έχει βάλει φόρους, σε ανθρώπους, επαγγελματίες, πρέπει να ανταποδώσει αυτά τα έργα στην κοινωνία. Δεν έχουν κύριε γίνει. Κόκκινε. Και δεν έχει γίνει κανένα έργο, συγγνώμη κύριε Παναγιωτόπουλο, κανένα έργο αναπτυξιακού επίπεδου. Δεν έχουμε κάνει ένα φράγμα. Δεν έχουμε κάνει μια λιμνοδεξαμενή. Δεν έχουμε κάνει ένα γυροκομείο. Δεν έχουμε κάνει ένα σκοπευτήριο που το όνειρό μου να γίνει ένα σκοπευτήριο στο πέραμα, να βγάλουμε αθλητές, να πάρουν όλοι οι νέοι άδειες κατοχής όπλων, να ασχοληθούν με αυτό το άθλημα, να σταματήσει η παραβατικότητα στο Μιλοπόταμο. Κύριε Κόκκινε, δεν έχουν προβεί έργα, έργα ανάπτυξης. Εμείς θα κάνουμε δώσω το λόγο. Έργα ανάπτυξης, να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας για τους νέους, τους οποίους ταλανίζει αυτή τη στιγμή η ανεργία. Κύριε Κόκκινε, τα οικονομικά του Δήμου πώς πάνε. Τα οικονομικά είναι ίσα βάρκα, ίσα γυαλός που λένε. Καταρχήν σας είπα στο ξεκίνημά μου. Σε σχέση με την προηγούμενη θητεία σας. Ακούστε, μέχρι το 10, ναι. Μέχρι το 10 υπήρχαν λεφτά στην τοπική αυτοδιοίκηση. Η για το Δήμο Μιλοποτάμου τώρα. Ναι. Για το Δήμο Μιλοποτάμου τώρα. Γιατί λέει ανακρίβειες, αλλά ακούνε οι άνθρωποι. Μισό τα 100 επί του τζίρου των ξενοδοχείων έχει ο Δήμος. Μισό τα 100. Το καταλάβατε, μισό τα 100. Είχε. 2%, ξεκίνησε μάλλον πριν χρόνια 5, μετά πήγε 3, ήταν 2% το 2010, έμεινε μισό τα 100. Πρακτικά τι σημαίνει. Πού σημαίνει, στα 100 χιλιάρικα, ναι. Τα ταμεία οριακά. Δεν καλύπτουν, είναι ανταποδοτικά στο 70% περίπου από εκεί που παίρνει τα λεφτά, ιδιαίτερα από αυτά. Σας επληροφορώ ότι κάνουν ένα μεγάλο λάθος. Όλος ο Δήμος Μιλοποτάμου, τα έσοδά του από τα τέλη παρεπιδημούντων είναι 320.000. Και αν βάλεις τα υποχρεωτικά,
Για μένα υπερβαίνουν τα 500 που χρειάζεται να επιστρέψεις πίσω. Αλλιώς δεν μπορεί να κρατήσει. Και θα πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Τελειώσατε. Το δωμάτιο, ο φόρος, αν έχει ακούσει κάτι, είναι υπέρ του κράτους. Καινούριο φόρο που έβαλε ο ΣΥΡΙΖΑ. Προχωράμε, κύριε Παπαδόπουλο, ένα σχόλιο λίγο. Ένα σχόλιο είναι το εξή. Ότι εικόνα για τα οικονομικά του Δήμου δεν έχετε. Κάνουμε, ναι, υπάρχει ένα χρέο του Δήμου, νομίζω γύρω στο 100 εκατομμύριο, ένα και κάτι. Αλλά το πρόβλημα με τα οικονομικά του Δήμου είναι το εξή. Η έννοια του Καλλικράτη που ίδρυσε του Δήμου του μεγάλου ήταν να κάνει Δήμου βιώσιμου, οι οποίοι θα μπορούν να διαχειρίζονται οικονομικά πακέτα είτε με προγράμματα που έρχονται για έργα, είτε με κρατικές ενισχύσεις, είτε με έσοδα δικά τους και να είναι όχι απλά βιώσιμοι, να λειτουργούν αναπτυξιακά. Σύμφωνα με αυτά που μας είπε ο κύριος Κόκκινος, έχει τελειώσει το έργο στο Μυλοπόταμο, δεν υπάρχει δυνατότητα να γίνει τίποτα και επειδή δεν υπάρχει λοιπόν δυνατότητα να γίνει τίποτα, ας συνεχίσει αυτός να ασκεί την εξουσία, διότι 21 χρόνια δεν έφτασαν, 25 συνολικά νομίζω οικογενειακά, δεν έφτασαν 21 και θέλουμε κι άλλα για να τελειώσουμε. Αυτό δεν είναι ανάπτυξη. Αυτό είναι μια κατάσταση που θα τη χαρακτήριζα στασιμότητα, μιζέρια και ανεπάρκεια. Και θα αναφερθώ μόνο σε ένα παράδειγμα, κύριε Παναγιωτόπουλο. Αυτή τη στιγμή ο Δήμος Μυλοποτάμου δεν έχει καταφέρει να έχει πρόγραμμα αποκομιδής σκουπιδιών. Όχι σε ώρα, αλλά σε μέρες. Αν θα ρωτήσετε τώρα τους κατοίκους, δεν ξέρουν ποια μέρα περνάει το απορριμματοφόρο από το σπίτι τους. Με κατηγόρησαν διότι χρησιμοποιώντας το social media, ανέβαζα εικόνες, απαράδεκτες εικόνες. Απαράδεκτες ντροπής εικόνες, σαν να είμαστε υπό Σαχάρη Αφρική, από σωρούς σκουπιδιών, από χωματερές σε διάφορα σημεία που υπάρχουν ακόμα, είναι διαχεόμενες και μάλιστα με κατηγόρησαν ότι δυσφημώ, λέει, τον τόπο, γιατί ανεβάζω αυτές τις εικόνες. Ποιος δυσφημεί τον τόπο όταν ανεχόμαστε αυτές τις καταστάσεις και η πρωταρχική ευθύνη που έχει ένας Δήμος να μαζεύει τα σκουπίδια σε τακτά χρονικά διαστήματα, να ξέρουν οι πολίτες πότε θα τα βγάλουν έξω να τα πάνε στον κάδο. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Να απαντήσω όμως στον κύριο Κόκκινο τώρα πριν προχωρήσουμε. Κύριε Κόκκινο. Και ευτυχώς με τις παρεμβάσεις μας να τελειώσω. Τώρα τελευταία προμηθεύτηκαν και κάποια απορριμματοφόρα, δεν ξέρω αν είναι δανεικά, αν είναι ενοικιασμένα από το Δήμο Ηρακλείου και από άλλο. Λοιπόν, αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα ο κύριος Κόκκινος θα απαντήσει. Διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά. Λοιπόν, επιστρέψαμε εδώ στην Κρήτη TV, εκπομπή Ψηφίζω Κρήτη. Φιλοξενούμε σήμερα τους υποψήφιους δημάρχους Μυλοποτάμου. Έχουμε ανοίξει τη συζήτηση για τη διαχείριση των απορριμμάτων. Ο κύριος Κόκκινος είχε το λόγο πριν τον break. Κύριε Κόκκινα. Πράγματι, όπως είπα, τα τελευταία 10 μέρες, 15 ιδιαίτερα, έχουμε πρόβλημα με τα σκουπίδια. Αναγκαζόμαστε σε ορισμένους οικισμούς να καθυστερήσουμε μερικές μέρες να τα πάρουμε, λόγω ότι μας χαλάσανε ταυτόχρονα σε 3 μέρες 3 απορριμματοφόρα. Πήραμε ένα δανεικό από το Δήμο Ηρακλείου και ορισμένες μέρες παίρνουμε και από το Δήμο Ανογείων που μας το δίνει, αλλά έχει και αυτός χαλασμένα το ένα από τα δύο. Ο κύριος Παπακοσταντής πριν από λίγο αναφέρθηκε στο τελευταίο δεκαήμερο. Όχι, εδώ είναι δίμηνο και παραπάνω. Αλλά το ερώτημα είναι πολύ απλό. Γιατί ο Δήμος Μυλοποτάμου να χρειάζεται να παίρνει δανεικά από άλλους Δήμους και γιατί να μην είναι σε θέση να δανείζει αυτός άλλους Δήμους για απορριμματοφόρα? Γιατί να μην έχει επάρκεια? Να σας πω. Είναι ένα ερώτημα. Να σας πω γιατί. Καταρχήν, πριν από 5-6 χρόνια είχα εντάξει ένα καινούργιο απορριμματοφόρο, 5 χρόνια περίπου είναι, στο Πράσινο Ταμείο. Γίνεται η αλλαγή και βγαίνει ο ΣΥΡΙΖΑ και μου λένε αυτό το απορριμματοφόρο δεν μπορεί να ενταχθεί. Ενώ είχε να ενταχθεί και είχα έγκριση. Λέει δεν εντάσσεται. Άμα δεν εντάσσεται ένα απορριμματοφόρο πληστικό για να πλύνω και τους κάδους, δεν κατάλαβα σε αυτό το Πράσινο Ταμείο τι άλλο εντάσσεται. Μου κόψαν, έχασα τα λεφτά όλα. Μόνο μια παιδική χαρά έκανα στο πέραμα, 45.000, και τα υπόλοιπα τα έχασα. Ήταν να πάω να αγοράσω 2 απορριμματοφόρα με δάνειο για πρώτη φορά στα 21 χρόνια. Εγώ για να κάνω επένδυση ή έργο ή προμήθεια. Να κάνουμε 2 απορριμματοφόρα και να πάρω και 400 κάδους. Μου λένε λοιπόν από το Υπουργείο Εσωτερικών ότι ο Φιλόδημος θα έχει μηχανήματα, αυτοκίνητα κλπ. Πραγματικά μετά από 7-8 μήνες, 10 τώρα, βγήκε το πρόγραμμα και εξαιρεί τα απορριμματοφόρα και έβαλα ένα 4x4, πώς το λένε, GCB. Το αποτέλεσμα και ποιο είναι? Ένα τριαξονικό. Είμαι τώρα, έχω, επήρα 2 μεταχειρισμένα βέβαια, αυτοκίνητα, αυτά που αντέχουν και τώρα
Γιατί τα άλλα δυστυχώς είναι πάνω από 20 χρόνια, 25. Είστε ικανοποιημένος από την εικόνα με τα σκουπίδια, από τη αυτή διαχείριση στιγμή, των απορριμμάτων? Κοιτάξτε, είστε ναι ή όχι, αυτό θέλω να πείτε. Αυτή τη στιγμή όχι, αλλά ναι. Προσέξτε τι θα σας πω. Έχουμε προχωρήσει και έχουμε ετοιμάσει μελέτες. Πρώτον, σταθμό μεταφόρτωσης στο Πέραμα, εκεί που ήταν τα μετά του ψαροκόλυβου, για να καταλαβαίνουν στην περιοχή. Έχουμε 14 στρέμματα. Λοιπόν, σταθμό μεταφόρτωσης, μεγάλο πράσινο σημείο και 27 πράσινα σημεία, τα ετοιμάζει ο ΕΣΔΑΚ εδώ στο Ηράκλειο. Μάλιστα. Λοιπόν, και 27 πράσινα σημεία, αλλά προσέξτε τι χρειάζεται. Εδώ θέλουμε και τη βοήθεια της τηλεόρασης και παντού. Ελπίζω και ο ΕΣΔΑΚ θα βγάλει ανακοινώσεις για να προχωρήσουμε. Ολοκληρώστε, κύριε Κόκκινα. Τι θέλω να πω, ότι πώς οι δημότες θα συνηθίσουν ότι εγώ του κάνω ένα πράσινο σημείο που σημαίνει χώρια γυαλί, χώρια ύφασμα, χώρια πλαστικό, χώρια τα πάντα. Μάλιστα, κύριε Κοκολογιάννη. Ο κύριος Δήμαρχος είπε προηγουμένως ότι δεν υπάρχουν προβλήματα. Δεν είπα κάτι. Το Σάββατο λοιπόν, 4 Μαΐου, στο Ρέθυμνο, έδωσε μία συνέντευξη στην κυρία Πετρακάκη, ο οποίος λέει εμείς τα κακώς κείμενα τα γνωρίζουμε, δεν θελοτυφλούμε και έχουμε προτεραιότητα να τα λύσουμε ή να τα εξαλείψουμε. Θέλω λοιπόν εδώ να σας τονίσω και να σας πω ότι τα προβλήματα είναι πάρα πολλά. Δεν έχουν λυθεί τα 21 χρόνια που είναι στο τιμόνι του Δήμου και δεν μπορεί να τα λύσει σε 4 χρόνια. Εάν, εκτός και αν κρατάει το μαγικό ραβδάκι. Εάν το μαγικό ραβδάκι το είχε και, ή το έχει, θα μπορούσε να το χρησιμοποιήσει. Μην χάνετε την ψυχραιμία, κύριε Δημαρχέ. Δεν έχασα ποτέ. Θα μπορούσε να το χρησιμοποιήσει τα 21, να έχει λύσει τα προβλήματα. Τα σκουπίδια δυστυχώς συνεχίζουν να υπάρχουν. Πάρτε την κάμερα και πηγαίνετε αύριο έξω από το Πέραμα στον Άγιο Αντώνιο να δείτε μία ασχήμια, σκουπίδια, μπάζα, κατάσταση αφόρητη. Πηγαίνετε στο Μελιδόνι, στο κυρίου συναδέλφου το χωριό. Εκεί υπάρχει χωματερή. Πηγαίνετε απ' έξω στη σκεπαστή. Τώρα, αυτή τη στιγμή, υπάρχει χωματερή. Κύριε Κόκκινο, χωματερή στο Μελιδόνι. Σκουπίδια, σκουπίδια πάρα πολλά. Τώρα να πάτε, τώρα, αυτή τη στιγμή. Και η Κάδη γεμάτη σε πολλά χωριά. Υπήρχε ένα, το παραδέχτηκα εγώ μόνος μου ότι έχουμε πρόβλημα για λίγες μέρες. Και η Κάδη θα πάρει πάλι όπως ήταν όλα τα χρόνια. Δεν είμαι Θεός, δεν μπορώ να αποκαταστήσω. Το είπα. Δεν είπα ότι δεν υπάρχουν προβλήματα, αλλά είπα ότι τα προβλήματα αυτά πρέπει να ξέρεις να τα λύσεις. Γιατί αν δεν ξέρεις, μπορεί να καταστρέψεις τον τόπο σου. Πάει αυτό. Σας λέω να ολοκληρώσω, κύριο Κοκολογιάννης, να προχωρήσουμε, διότι έχουμε 20 λεπτά ακόμα. Το θέμα, αγαπητοί συνάδελφοι, κύριε Πανιτόπουλο, δεν λύνεται με τη μεταφόρτωση των σκουπιδιών. Απλώς πετάμε τα λεφτά των ανθρώπων. Πώς λοιπόν μπορεί να λυθεί το πρόβλημα? Με τη δημιουργία συστήματος ανακύκλωση των σκουπιδιών και των λιμάτων από ένα εργοστάσιο όπου θα παράγουμε βιώσιμη ηλεκτρική ενέργεια, βιοκαύσιμο και ένα σωρό άλλα προϊόντα και θα κατελήγουν στην χωματερή το 1%. Τέτοια εργοστάσια υπάρχουν. Μάλιστα. Στην Ιταλία, στη Γερμανία, στην Ολλανδία. Να κλείσουμε το θέμα των σκουπιδιών με τοποθέτηση του κυρίου Κόκκινου και του κυρίου Παπαγουσαντή. Που είναι, συγγνώμη για τα σκουπίδια, βγάζουν ετήσιο τζίρο από τα σκουπίδια 2 δις ευρώ το χρόνο. Κύριε Κόκκινε, εμείς τι κάνουμε γι' αυτό? Γι' αυτό χρειάζομασταν εμείς η στρατηγία να δώσουμε λύσεις. Τώρα ήρθε η ώρα. Τη γραμμή 1-2 κάτω. Τώρα ήρθε η ώρα. Να γυρίσουμε σελίδα. Στη γραμμή 1-2 κάτω, αλλιώς χαθήκανε. Λοιπόν, ακούστε με. Καταρχήν υπάρχει σχεδιασμός σε επίπεδο Κρήτης. Όσον αφορά το καύσιμο και το σκουπίδι γενικότερα. Τι θα πάει στο χιτή, τι θα γίνει ανακυκλώσιμο κλπ. Εγώ μίλησα, αλλά δεν καταλαβαίνω, κύριο στρατηγός, ότι όταν λέω πράσινο σημείο, σημαίνει ανακύκλωση, πλήρη ανακύκλωση. Πώς θα μπει η γιαγιά, ο θείος, ο παππούς, άμεσα που πρέπει αυτό να το πετύχουμε, κύριε Παναγιωτόπουλε, μέχρι το 2021. Ο κόσμος να χαλάσει. Προχωρούμε, γιατί θα φάμε πρόστιμα τεράστια. Είμαι υποχρεωτικά να μπούμε στην πλήρη ανακύκλωση. Το γυαλί, όπως σας είπα, χώρια. Το γυαλί το παίρνει αυτός που το εκμεταλλεύεται. Το χαρτί, το αλουμίνι, μάλιστα, τα πάντα.
Αυτό σημαίνει ανακύκλωση στρατηγική. Κύριε Παπακοσταντή, για να κλείσουμε τη συζήτηση. Για να τελειώνουμε τα μαθήματα ανακύκλωσης που δεν μπορεί να μας κάνει ο κύριος Κόκκινος, διότι μέχρι τώρα δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα σε αυτόν τον τομέα. Απλά είναι χθες έπρεπε να γίνεται όλη αυτή η ιστορία. Δεν έγινε σε κανένα δήμο. Χθες έπρεπε να γίνεται αυτή η ιστορία. Στο Ρέθυμνο γίνεται, κύριε Κόκκινο. Τώρα ετοιμάζεται και αυτό. Λοιπόν, δεν μπορεί να υπάρχουν δήμοι της Κρήτης που να έχουν υπόγειους κάδους, ηλεκτρικούς κάδους και εμείς να είμαστε απ' έξω. Αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Σημασία είναι ότι αυτή τη στιγμή η εικόνα του Δήμου Μυλοποτάμου είναι χαοτική σε ό,τι αφορά την καθαριότητα. Πέρα από τα σκουπίδια στους κάδους, πέρα από τις παράνομες χωματερές, πέρα από τα διάφορα λύματα, πέρα από τον τρόπο που η αισθητική, αν θέλεις, του τοπίου μας προβληματίζει και δημιουργεί και προβλήματα στους επισκέπτες που έρχονται, αυτό που λείπει είναι οποιοδήποτε οργανωτικό σχέδιο για το πώς θα λειτουργήσουμε. Είπε σωστά ο κ. Κόκκινος ότι ο κόσμος πρέπει να εκπαιδευτεί για να κάνει ανακύκλωση. Έπρεπε να έχει ξεκινήσει χθες. Έπρεπε ο Δήμος να δίνει πρώτος το παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή μεταφορτώνει σκουπίδια από μία μικρή χωματερή στον Παλί ο Δήμος και τα πηγαίνει σε άλλη χωματερή στο Μελιδόνι, όπου γύρω-γύρω είναι 4-5 γεωτρήσεις. Και να το πω και μέσα σε παρένθεση, αυτή τη στιγμή εξαιτίας όλων αυτών των πραγμάτων δεν έχει ο Μυλοποτάμος σχεδόν πουθενά πόσιμο νερό, υπόγειο νερό. Κανένα νερό του Μυλοποτάμου αυτή τη στιγμή δεν είναι πόσιμο. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Μάλιστα. Να περάσουμε και να ανοίξουμε λίγο. Είναι αστείο αυτό που λέτε. Και πολύ αστείο. Δεν έχουμε νερό για πόσιμο. Πείτε μου πιο ακριβώς. Όλα νερό. Τα νερά είναι και ελέγχονται απόλυτα. Όλα τα νερά του Μυλοποτάμου, άλλο που μπορεί να έχει γύψο του περάματος, ας πούμε. Αλλά όχι, δεν είναι πιο. Χλωροβακτηρίδια, χλώρια. Χλωροβακτηρίδια δεν υπάρχει. Χλωριώνεται δηλαδή κανονικά. Οι γεωτρήσεις του Μελιδονίου, ας πούμε, δεν βγάζουν τέτοια πράγματα. Βεβαίως και δεν βγάζουν. Γιατί χλωριώνουμε, κύριε Παπακουσταντή. Χλωριώνουμε όπως είμαστε υποχρεωμένοι με βάση τον κανονισμό. Αλλιώς, όποιο νερό και να είναι, ιαματικό να είναι, δεν πρόκειται να πιεις. Στη δεξαμενή που θα μείνει δύο μέρες. Έχετε πρόγραμμα χλωρίωση στο πόσιμο νερό του χωριού μου, γιατί μιλάω για το χωριό που ξέρω. Βεβαίως έχει. Έχει πρόβλημα. Ωραία, θα ήθελα να το κοινοποιήσετε. Η ΔΕΙΑ, θα σα πω. Θα το κοινοποιήσετε. Λοιπόν, και θα ξέρετε. Γιατί εγώ δεν ξέρω κανένα να πίνει νερό από τη ΔΕΙΑ. Πάνω. Ο κύριος Παπακοσταντής έχει απόλυτο δίκιο. Διότι μου έχουν καταγγείλει όλοι οι δημότες ότι μέχρι στιγμή ουδέποτε καθαρίστηκαν οι δεξαμενές των χωριών και στα Αγγελιανά. Χθε μου κάμανε καταγγελία ότι στα Αγγελιανά. Οι βρύσες τρέχουνε χώμα, κοκκινό χώμα. Το μόνο που θέλω, επειδή πιστεύω πολλά, ότι αν σας έχουν πληροφορήσει λάθος, θα ήθελα, εφόσον το παραδεχτείτε μεθαύριο, θα πάρω εγώ πίσω οτιδήποτε είπα αυτή τη στιγμή. Και πολλά χωριά, αυτό, κύριε Παναγιώτοπουλε, και να βάλουμε μία τελεία, να προχωρήσουμε. Δεν έχουν πόσιμο νερό. Στον 21ο αιώνα ζούμε, όπως το Αβδελά, στον Άγιο Μάμα. Δεν υπάρχει πόσιμο νερό. Το σπάνε με τις υδροφόρες. Πού καταντήσαμε, ζούμε μία περίοδο μεταπολεμική. Εγώ δεσμεύομαι ότι αν ο κόσμος με εκλέξει, το πρώτο χρόνο παντού θα τακτοποιηθούν οι βιολογικοί καθαρισμοί με ανακυκλώσιμο νερό. Μάλιστα. Να ποτίζουν οι άνθρωποι τις περιουσίες του δωρεάν και παντού νερό. Παντού νερό. Να πίνουν οι άνθρωποι. Δεν ξέρει να κάνει δουλειά πουθενά. Πώς θα δεσμευτεί. Για να δεσμευτείς πρέπει να ξέρεις τι κάνεις. Λοιπόν, εγώ σας λέω λοιπόν το εξής. Ότι αυτή τη στιγμή αξιοποίηση γεώτρησης Δαμπαβόλου για την ενίσχυση των υδραγωγείων των οικισμών Δαμπαβόλου, Αυδανίτες, Κεφάλι, Αλιάκες, Άγιο Μάμα, Αργουλιό, Καστρί, Αβδελά. Άρα λοιπόν, μόνοι σας λέτε ότι μέχρι στιγμής δεν υπάρχει πόσιμο νερό να ψούμε. Εσείς διαψεύδετε τον εαυτό. Δύο, μην βιάζεστε, για δεν ξέρετε τι λέτε. 2.504. 2.504.000 ευρώ για τη συγκεκριμένη. Θα ψούν στο μέλλον οι άνθρωποι νερό. Έχει, έχει δημοπλατηθεί το έργο. Υπήρχαν προβλήματα στις συγκεκριμένες περιοχές, αυτό μας λέτε. Από συστάσεως του χωριού αυτινού 300 χρόνια, 200 χρόνια, τώρα βρήκαμε τη λύση. Και εδώ είδουμε λύσεις σε όλα τα χωριουλάκια αυτά. Μετά από τόσα χρόνια από συστάσεως των νησιών. Λοιπόν, να προχωρήσουμε την κουβέντα, κύριε Κόκκινε. Και δίνουμε λύσεις, προσέξτε. Όχι ότι δεν έχει νερό. Δεν φτάνει το νερό στους οικισμούς όλους. Μάλιστα. Γιατί ποτίζουν, κύριε Παναγιωτόπουλε, ενώ είχαμε πει, και αναγκαζόμαστε και κουβαλούμε το βιτίο. Να ανοίξουμε την ατζέντα του τουρισμού. Να αναφερθούμε λίγο σε περιοχές όπως το Παλί, είσαι στο Πάνορμο. Κύριε Κόκκινε, σας ρωτώ αν έχει επιτευχθεί αυτή η περίφημη διασύνδεση των συγκεκριμένων περιοχών με την ενδοχώρα του Δήμου σας.
Αυτές οι περιοχές και οι ιδιώτες και πολύ καλά κάνουν που επενδύουν στο παραθαλάσσιο αυτό μέτωπο, αξιοποιούν το εγχώριο τουριστικό προϊόν. Ο Δήμος βοηθά σε αυτή την περίφημη διασύνδεση του πανόρμου με την ενδοχώρα του Μυλοποτάμου. Κοιτάξτε, σε ό,τι αφορά το Δήμο, κάνει τα δύνατα δυνατά για να το πετύχει. Συγκεκριμένα. Καταρχήν, κάθε χρόνο οι μισές εκδηλώσεις που γίνονται στην ενδοχώρα είναι για να προβάλλουμε τα προϊόντα μας, όπως είναι η ζήση του Μυλοποτάμου, που γίνεται από όλους τους πολιτιστικούς συλλόγους και όλα τα τοπικά συμβούλια στο Πέραμα, ένα τριήμερο εκδηλώσεων με χιλιάδες κόσμο που το επισκέπτεται. Γίνεται η γιορτή Βοσκού Τυριού στα Ζωνιανά, που πάλι εκατοντάδες το επισκέπτονται. Γίνεται η στράτα του Ψιλορίτη. Γίνονται όλες οι... Ένα κάνω εκδηλώσεις πολιτιστικές δράσεις, διότι εμείς πώς αλλιώς θα μπορέσουμε να παρεύουμε. Ενισχύουμε τους συλλόγους, ενισχύουμε και ακόμα και τα σωματεία, τα πάντα, προς αυτή την κατεύθυνση σαν Δήμος. Για την ανάδειξη και του τουρισμού. Ακριβώς, στα πλαίσια των δικών μας. Βεβαίως μπορώ να σου πω μόνος μου ότι δεν μπορώ να πω ότι είμαι ικανοποιημένος στην προβολή την τουριστική, την οποία έχουμε εξασφαλίσει 100% μέχρι σήμερα. Τι θα μπορούσατε να είχατε κάνει, κύριε Κόκκινη, και δεν το έχετε κάνει? Να σας πω, πρέπει ειδικός να το αποφασίσει αυτό. Εμείς οι παρεμβάσεις που κάναμε πάντως για τη διασύνδεση του τουρισμού με τον πολιτισμό, τα μνημεία κλπ. Πέτυχε κατά 70-80%. Μάλιστα. Κύριε Παπακοσταντή, το παραθαλέσσιο τμήμα του Μυλοποτάμου έχει κάποια δυναμική. Έχουν γίνει επενδύσεις, το στηρίζουν οι ιδιώτες, το στηρίζουν οι ξενοδοχεία. Και μάλιστα αναπτύσσεται δυναμική και στην ενδοχώρα. Στο παραθαλάσσιο αναπτύσσεται με κλασικό τρόπο ξενοδοχειακές μονάδες, όπου υπάρχει μαζικός τουρισμός, και στην ενδοχώρα έχουν αναπτυχθεί πάρα πολύ αξιόλογες μονάδες, που θα έλεγα εναλλακτικού τουρισμού με πολύ υψηλές προδιαγραφές. Και μέσα από αυτές τις επενδύσεις ακούγεται και προβάλλεται και ο Δήμος Μυλοποτάμου. Το μεγάλο πρόβλημα ποιο είναι? Ότι δεν υπάρχουν οργανωμένα δίκτυα. Τι σημαίνει? Διαβάζω από το πρόγραμμα του κυρίου Κόκκινου το 2010. Έγραφε λοιπόν ο κύριος Κόκκινος το 2010 ότι έχει στο πρόγραμμα το δίκτυο του δρόμου από το Σταυρό στο Μπαλί, μέσα από το Μελιδόνι, τη γέφυρα της Αγιάς. Γράφει συγκεκριμένα: ολοκλήρωση του σχεδιασμού και υλοποίηση των έργων κατασκευής νέας γέφυρας Αγιάς, παράκαμψης Μελιδονίου και σύνδεσής του με τον ΒΟΑΚ στη θέση Σταυρός Εξάνδη. Μηδέν. Δεν έχει γίνει τίποτα. Υπάρχει μηδενικός, κυριολεκτικά μηδενικός προγραμματισμός σε σχέση με την προβολή. Ξέρετε γιατί έγινε μηδέν? Δεν ξέρω, εγώ λέω το αποτέλεσμα. Όχι. Αν θέλετε, δέχεστε να δέχεστε την κριτική, κύριε Κόκκινη. Δεν είναι κακό. Δεν υπάρχει καθόλου προγραμματισμός στην τουριστική προβολή. Παράδειγμα, δεν υπάρχει ένα visit Μυλοπόταμος. Το visit Ψιλορίτης το έχει κατοχυρώσει ο Δήμος Αμαρίου. Δεν το έχει κατοχυρώσει ο Δήμος Μυλοποτάμου. Αυτή τη στιγμή, δηλαδή, αν δεν μπει ο Δήμος Μυλοποτάμου να συγχρηματοδοτήσει, αν το θέλει ο Δήμος Αμαρίου, θα πρέπει να δει πώς θα αναπτυχθεί ο ορεινός όγκος. Ο ορεινός όγκος του Ψιλορίτη, να πω εδώ κατά τη γνώμη μου, είναι ένας τεράστιος ανεκμετάλλευτος πόρος. Αυτή τη στιγμή έχει μόνο δύο μονάδες υποδοχής τουριστών πάνω από τα χωριά τα ορεινά, δηλαδή πάνω από τα λιβάδια κύριο. Έχει μία μονάδα το σπίτι του Βοσκού με πάρα πολύ καλή πρωτοβουλία και έχει και το Σαλέ που επίσης είναι ιδιωτική πρωτοβουλία. Δυστυχώς ο Δήμος δεν προτρέπει και δεν έχει σχέδιο προώθησης. Δεν υπάρχει σχεδιασμός, δράσεις και πρωτοβουλίες. Αυτό μας λέει ο κύριος Παπακουσταντής. Η προβολή τουριστική στο διεθνώς αλλά και στο εξωτερικό. Να αναφερθεί όμως στο θέμα και ο κύριος Κοκολογιάννης και μετά να απαντήσει ο κύριος Κόκκινος. Κύριε Κοκολογιάννη. Κύριε Παναγιωτόπουλε, το θέμα του τουρισμού είναι ένα μεγάλο θέμα. Είναι η βιομηχανία μας, η βαριά βιομηχανία μας. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να προσέξουμε πολύ και μέσα από διάφορα προγράμματα να προωθήσουμε τον θρησκευτικό τουρισμό, τον οροβατικό τουρισμό, τον θαλάσσιο τουρισμό, ακόμα και τον ιατρικό τουρισμό. Ο σχεδιασμός σας τι προβλέπει, κύριε Παπαδημιά? Ο σχεδιασμός μας προβλέπει θα παντρέψουμε τον τουρισμό με τον πρωτογενή τομέα, ούτως ώστε να προωθήσουμε σε αγορές εσωτερικού και εξωτερικού όλα τα προϊόντα των κτηνιοτρόφων και των γεωργών. Και προβλέπει ότι θα καταγράψουμε όλα τα ιστορικά μνημεία, είτε είναι θρησκευτικού ή ιστορικού επίπεδου. Παραδείγματος χάρη, υπάρχει στην Επισκοπή, όπου από εκεί είναι η σύζυγος του κυρίου Δημάρχου, το λεγόμενο Επισκοπείο, το οποίο πάει να καταρρεύσει. Αυτό το κτίριο
μπορεί να γίνει ένα μουσείο και να προσφέρει πάρα πολλά. Μπορούμε λοιπόν να γράψουμε, να καταγράψουμε την ιστορία μας, τα μνημεία μας, τα μουσεία μας και έτσι να, όλοι αυτοί οι μουσιακοί χώροι να προωθούν με μία καμπάνια στο εξωτερικό, ούτως ώστε να προσελκύσουμε επισκέπτες για το καλό του Μυλοποτάμου, για την ανάπτυξη του Μυλοποτάμου, για τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας που μαστίζονται από την ανεργία, για να μην ξενιτεύονται στο εξωτερικό. Μάλιστα. Καθώς το μέλλον του τόπου μας είναι οι νέοι μας. Αυτό είναι το κεφάλαιο. Διότι σε αυτό το τομέα, κύριε Παναγιώτη, εγώ πονώ. Η κόρη μου ξενιτεύτηκε στο εξωτερικό με 3 πτυχία, με 4 γλώσσες και είναι αεροσυνοδός στα Αραβικά Εμιράτα και κάθε φορά που θα πέσει ένα αεροπλάνο πονεί η ψυχή μου. Γι' αυτό θέλω οι νέοι, τα παιδιά των ανθρώπων να μείνουν στον τόπο τους. Για να μείνουν όμως στον τόπο τους. Εντάξει, το ανοίξατε πολύ, κύριε Κοκολογιάννη. Νομίζω το ανοίξαμε πολύ. Ανάπτυξη. Και τώρα δεν υπάρχει ο Μυλοπόταμος ανάπτυξη. Κύριε Κόκκινε. Κατάλαβα, κύριε Παναγιωτόπουλε, το μόνο που ακούω είναι κάποιες κριτικές στο δικό μου το πρόγραμμα γενικά. Ότι γιατί δεν έκανε αυτό, γιατί δεν έκανε εκείνο. Παραδεχτήκατε στον πρόλογό σας για τον τουρισμό ότι θα μπορούσατε να είχατε κάνει περισσότερα. Περισσότερα, βεβαίως. Μα δεν μπορείς. Δεν μπορείς. Κοιτάξτε, μιλήσαμε για, τώρα θα απαντήσω για τον Ψιλορίδη. Όταν εγώ ξεκίνησα πριν 20 χρόνια, που λέει ο κύριος Παπακοσταντής, από τα λιβάδια το δρόμο να βγω στον Ψιλορίδη, γιατί ο Ψιλορίδης, η κορφή, η εκκλησία, λειτουργείται από τα λιβάδια και από το Δισκούρι. Είναι στην περιοχή της κοινότητας Λιβαδίων. Ξεκίνησα λοιπόν με 14,5 χιλιόμετρα τότε δρόμο. Αν μου βρεις, και εσύ κύριε Παπακοσταντή, και εσύ στρατηγέ που σ' αρέσει να σε λένε στρατηγό. Αν μου βρεις εμένα, είμαι. Ναι, να σε λένε είπα, είμαι. Όχι δεν είσαι. Να με λέμε λοιπόν, είμαι ναι. Και δεν μπορείς εσύ λοιπόν, να άκουμε, μου το καθαιρέσεις αυτό. Άκουμε, α, δεν στο καθαιρώ. Γιατί μου το έδωσε η πολιτεία με τα κόπων. Οπα. Μα σου λέω στρατηγές σε λέω, δεν σου είπα κάτι άλλο. Και λοιπόν, πρέπει να με λες, επιβάλλεται. Μπράβο, λοιπόν άκουμε τώρα. Φτιάχνω το δρόμο 14,5 χιλιόμετρα και πάμε στις πρόποδες του Ψιλορίτη. Κάνω καταφύγιο. Εκεί νερό, στέρνα και λοιπά τα πάντα. Κρεβάτια. Κάνω το μονοπάτι. Κάνω το μονοπάτι να βγει στην κορφή του Ψιλορίτη. Που γιορτάζεται, που ξεκινά ο κόσμος πραγματικά και έχει βγει και έχει δει τον Ψιλορίτη. Αν αυτά τα έργα που κάνουν εκατομμύρια, κύριε Παπακοσταντή, δεν γινόταν, θα μπορούσε ποτέ να αξιοποιηθεί ο Ψιλορίτης. Και έρχονται και πάμε μέχρι και κάνουμε ορειβατικό σκι. Στον Ψιλορίτη, ορειβατικό σκι. Από τα λιβάδια. Βεβαίως για μένα. Όχι με πρωτοβουλία του Δήμου. Βεβαίως. Το ρηβατικό σκι. Μπαίνει ο Δήμος, ο δικό μας. Τα νόγια. Κάνει λάθος. Η κοινότητα δούλεψε περισσότερο. Λοιπόν, η κοινότητα των λιβαδίων νομίζω δούλεψε περισσότερο. Οι συλλόγοι. Ναι, οι συλλόγοι. Ακριβώς. Οι συλλόγοι, οι ιδιώτες. Η περιφέρεια. Η περιφέρεια και ερώτημα. Λοιπόν, έχουμε ακόμα 5 λεπτά. Να βάλω μια τελεία. Εγώ δεν είχα την υποδομή καωμένα. Τι θα ήταν σήμερα ο ψηλορισμός, μόνο εκείνο τρόπο θα μπορούσαν να την προσεγγίσουν. Άρα λοιπόν έχει γίνει τρομερή δουλειά. Μάλιστα. Σε πολλά επίπεδα. Κύριε Κοκολογιάννη, είναι για να κλείσουμε για μένα, για να πάμε... Είναι για μένα πάρα πολύ σημαντικό μέσα στο πέραμα να υπάρχουν χώροι άθλησης για τους νέους. Αυτό το κομμάτι με ενδιαφέρει πολύ. Και γι' αυτό θα εργαστώ πάρα πολύ. Εδώ ήθελα να κάνω ένα ερώτημα στον κύριο Δήμαρχο. Έχω βάσιμες πληροφορίες ότι υπάρχει κολυμπητήριο στο πέραμα. Θα ήθελα να μας ενημερώσει ο κύριος Δήμαρχος και εάν είναι αλήθεια και σε ποιο στάδιο βρίσκεται το έργο αυτό και αν είναι στη διάθεση του κοινού. Περιμένω μία απάντηση. Δεν υπάρχει κολυμβητήριο, δυστυχώς μακάρι να υπήρχε. Ξεκίνησε πριν στο Ελλάδα 2004 ένα πρόγραμμα, ξεκίνησε ένα κλειστό γήπεδο που έγινε δεν ξέρω ακριβώς τι. Και δεν ολοκληρώθηκε. Έχει υποσχεθεί όμως προς τιμή του Σταύρος του Αρναουτάκης στο πέραμα όταν έδωσε τα λεφτά για το γήπεδο να ολοκληρωθεί το γήπεδο του Πέραματος λοιπόν, που ολοκληρώθηκε. Πάμε στην τελευταία τοποθέτηση. Ξεκίνησε. Δεν υπάρχει κολυμπητήριο. Είναι μόνο αυτό κύριε το Κόκκινε, πιστό, λοιπόν, αν σε πληροφορήσαν λάθος. Κύριε Κοκολογιάννη, έχετε ένα λεπτό για την τελευταία τοποθέτηση απευθυνόμενος στους δημότες Μυλοποτάμου. Για ποιο λόγο να στηρίξουν τον συνδυασμό σας? Αυτό που θέλω να πω στους Μυλοποταμίτες, να με εμπιστευτούν, να με ψηφίσουν. Έχουν τώρα επιλογές. Ήρθε η ώρα τώρα να επιλέξουν εκείνον που θα κάνει καλό στον τόπο τους. Θα κάνω το πέραμα μια ανθρώπινη έξιμη πρωτεύουσα με όφελος για τον Μυλοπόταμο, γιατί αυτό μας αξίζει.
Αλλάσουμε το Μυλοπόταμο, κάνουμε μια νέα αρχή. Θα κάνω το Μυλοπόταμο εάν με εμπιστευτεί ο μυλοποταμίτικος λαός. Το στολίδι της Μεσογείου, το αστέρι της Ευρώπης και το Παρίσι των Βαλκανίων. Γι' αυτό ζητώ την ψήφη των μυλοποταμιτών. Μάλιστα. Το ψήφο των μυλοποταμιτών. Κύριε Παπακοσταντή. Κύριε Παναγιωτόπουλε, είναι φανερό ότι ο κύριος Κόκκινος μετά από 21 χρόνια δημοτικής εξουσίας προφανώς έχει κάνει κάποια πράγματα. Το ερώτημα δεν είναι αν έκανε ή δεν έκανε. Το ερώτημα είναι αν όλα αυτά τα χρόνια ο Μυλοπόταμος μπορούσε να προχωρήσει πολύ περισσότερο και προχώρησε κάπως λιγότερο. Και αυτό θα το κρίνουν οι Μυλοποταμίτες. Αυτό που αυτή τη στιγμή είναι ανάγκη στον 21ο αιώνα είναι ο Δήμος να αλλάξει, να φύγει μπροστά, απαιτεί νέο προσωπικό. Η δημοτική εξουσία πρέπει να αποτελείται από πρόσωπα που μπορούν να σταθούν στην Ευρώπη, που μπορούν να μιλούν γλώσσες, που μπορούν να χρησιμοποιήσουν τα μίντια, μπορούν να χρησιμοποιήσουν τα μέσα ενημέρωσης, το ίντερνετ και να προσπαθήσουν να βρουν καινούριους δρόμους, καινοτόμες δράσεις για να αναπτυχθεί αυτός ο τόπος. Έχει περάσει το παλιό μοντέλο όπου παρακαλώ την εξουσία, την κεντρική, να μου δώσει κάποια χρήματα, να κάνω κάποια έργα μικρά ή μεγάλα και να τα παρουσιάσω. Ένα δευτερόλεπτο. Το Αμάρι, το μικρό Αμάρι, αυτή τη στιγμή έχει έργα σε εξέλιξη μισού δις. Και ο Άγιος Βασίλης ξεπερνά τα 50-60 εκατομμύρια. Το αν λοιπόν τα 40 που λέει ο κύριος Δήμαρχος, τα οποία είναι κατά τα δικά του 40, εγώ έχω μια απάντηση από τον ίδιο 20, 50, κύριε Κόκκινε, είναι μισό λεπτό. Πολλά ή λίγα, να. Αυτό θα το κρίνει οι Μυλοποταμίτες. Μάλιστα. Αυτό λοιπόν κύριε που Κόκκινε. Θέλω να πω είναι ότι πρέπει να αλλάξουμε και να προχωρήσουμε μπροστά. Ένα λεπτό για να κλείσουμε. Εγώ αυτό που κατάλαβα ότι λυπάμαι για τους συνάδελφους που κατεβαίνουν μαζί στο στίβο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Πρόγραμμα δεν υπάρχει. Κρίνουν ορισμένα πράγματα που όποιος θέλει κάθε μέρα σε όποιο δήμο κι αν είναι και κάνει μια βόλτα θα βρει την αλακούβα, θα βρει για κάτι. Για ποιο λόγο να σας στηρίξει ένας δημότης. Εμένα ξέρουν οι δημότες ότι ποτέ δεν λέω λόγια. Ελάχιστα και κάνω διπλά από ό,τι λέω. Το ξέρουν αυτό και γι' αυτό είμαι βέβαιος ότι στις εκλογές που έρχονται θα έχω απόλυτη και πολύ μεγάλη πλειοψηφία. Κύριε Κόκκινε, κύριε Παπακοσταντή, κύριε Κοκολογιά, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Κάναμε μια επικοδομητική κουβέντα. Προέκυψαν και τα ανάλογα συμπεράσματα. Να είστε καλά. Καλή δύναμη στην τελική ευθεία προς τις εκλογές. Κυρίες και κύριοι, break, διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε με τους υποψήφιους δημάρχους ανογείων. Λοιπόν, επιστρέψαμε εδώ στην Κρήτη TV, στην εκπομπή Ψηφίζω Κρήτη, στην τελική ευθεία προς τις εκλογές τόσο στον πρώτο όσο και στον δεύτερο βαθμό της αυτοδιοίκησης, με τους υποψηφίους βέβαια να διατυπώνουν θέσεις, απόψεις και προτάσεις για το αύριο των Δήμων τους και γενικότερα της περιφέρειας Κρήτης. Στο πρώτο μέρος της εκπομπής φιλοξενήσαμε εδώ στο πλατό της εκπομπής τους υποψήφιους δημάρχους Μυλοποτάμου, όπως σας είχα προαναγγείλει. Το δεύτερο μέρος περιλαμβάνει μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση με τους υποψήφιους δημάρχους ανογείων στο πλατό της εκπομπής, δίπλα μου δηλαδή. Φιλοξενούμε το Μανώλη Καλέργη, υποψήφιος δήμαρχος ανογείων, επικεφαλής της παράταξης Δημοτική Προοδευτική Κίνηση Ανόγια Μπροστά. Καλώς ήρθατε. Γεια σας, κύριε Παναγιωτόπουλε. Καλώς σας βρήκα. Τον Σοκράτη Κεφαλογιάννη, επικεφαλής της παράταξης Τα Ανόγια του Μέλλοντος, Ενωτική Δημοτική Κίνηση, υποψήφιος δήμαρχος ανογείων. Καλώς ήρθατε, κύριε Κεφαλογιάννη. Καλώς σας βρήκα. Και τον κύριο Στέλιο Σταυρακάκη, υποψήφιος δήμαρχος Ανογείων, με την υποστήριξη της Λαϊκής Συσπήρωσης. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε. Θα ξεκινήσουμε την συζήτηση, όπως πράττω με όλες τις συζητήσεις μέσα από την εκπομπή Ψηφίζω Κρήτη εδώ στην Κρήτη TV, με μια γενική τοποθέτηση. Κύριε Καλέργη, να ξεκινήσω με εσάς. Για ποιο λόγο αποφασίσατε να είστε ξανά υποψήφιος για τον δημαρχιακό θόκο στα Ανόγια? Είμαι δήμαρχος Ανογείων αυτή την πενταετία. Έχουμε κάνει ένα έργο. Είμαστε στη μέση, πιστεύω, με τις διαδρομές. Οπότε έχουμε να προσφέρουμε και να ολοκληρώσουμε το έργο που έχουμε κάνει. Αν κρίνει ο λαός των Ανογείων ότι πρέπει να συνεχίσουμε σύμφωνα με την προσφορά μας. Αρχικά ο σχεδιασμός σας προέβλεπε και μία δεύτερη θητεία ή ίσως κάποιες δυσκολίες άφησαν πίσω λίγο το σχεδιασμό? Όχι, νομίζω ότι ο κύκλος ενός δημάρχου μέσα σε 8 χρόνια, 10 χρόνια θα ήταν καλύτερο, μπορεί να ολοκληρωθεί και να προσφέρει ό,τι έχει να προσφέρει. Εμείς έχουμε κάνει μια προσπάθεια, είμαστε στη μέση αυτής της διαδρομής. Πιστεύω ότι έχουμε να δώσουμε και να ολοκληρωθεί ο δικός μου κύκλος την επόμενη τετραετία. Μάλιστα.
Κύριε Κεφαλογιάννη, το ίδιο ερώτημα και σε εσάς. Ναι. Είχα την τιμή έτσι να είμαι δήμαρχος επί 8 χρόνια στα Νόγια. Στις προηγούμενες τελευταίες εκλογές ο λαός έκρινε ότι πρέπει να υπάρξει μια αλλαγή στη Δημοτική Αρχή. Θεωρώ ότι αυτό το οποίο είχαμε παραδώσει έμεινε ανολοκλήρωτο. Και έρχομαι σε αυτή την φάση και την φάση της ζωής μου, αν θέλετε, αλλά και την κατάσταση την οποία μπορούμε να αντιμετωπίσουμε και να θεωρήσουμε ότι είμαστε σε θέση να καταφέρουμε να συνεχίσουμε το έργο και να φέρουμε μια άλλη πνοή στα Νόγια, αυτή την οποία είχαμε ρωματιστεί από την πρώτη στιγμή. Αυτή είναι η μόνη μας φιλοδοξία και αυτό είναι το μόνο μας πιστεύω. Μάλιστα, κύριε Σταυρακάκη, ο λόγος σε εσάς. Ναι, εγώ για πρώτη φορά κατεβαίνω υποψήφιος και νομίζω ότι είναι μεγάλη τιμή, αλλά παράλληλα και μεγάλη ευθύνη να είσαι υποψήφιος στα Νόγια. Σε μια κοινωνία με πλούσια ιστορική, αγωνιστική και πολιτιστική παράδοση. Εμείς λοιπόν κατεβαίνουμε στις δημοτικές εκλογές με τη λαϊκή συσπήρωση και να προσφέρουμε και να αγωνιστούμε για την επίλυση και την επίλυση προβλημάτων, ναι, για τον σχεδιασμό, ναι, βέβαια, που έχετε εκπονήσει εσείς και οι συνεργάτες σας. Κύριε Καλλέργη, να ξεκινήσω. Θα κάνουμε κάποιες θεματικές συζητήσεις. Θα φέρουμε στο προσκήνιο κάποια θέματα τα οποία αφορούν κυρίως την καθημερινότητα των Ανογιανών. Δρόμος Ηράκλειο, Ανόγια, Αμυλοπόταμος. Δεν ξέρω ποιο κομμάτι έχει καθυστερήσει. Νομίζω από το Κυλιστό στα Ανόγια. Συνολικά καθυστερεί. Μια χρηματοδότηση πολυπόθητη που δεν έχει έρθει ακόμα. Ναι, ναι. Μερίδιο ευθύνης η τοπική αυτοδιοίκηση, ο Δήμος Ανογίων έχει. Ο Δήμος Ανογίων δεν είναι δικό του έργο, είναι έργο της περιφέρειας, του περιφερειακού σχεδιασμού. Συμβαίνει πάντως τόσο ο τοπικός άρχοντας να πιέζει και να δίνει κατευθύνσεις. Και, να... και αυτό κάνει. Και αυτό κάνει. Τα τελευταία χρόνια που έχουμε προσπαθούμε, γιατί έχει ξεκινήσει ιδιαίτερα το κομμάτι στην Τίλισο, από την Τίλισο μέχρι το Αστηράκι, απάνω στο τέτοιο, έχει ξεκινήσει, υπάρχει και μια πρόσφατη χρηματοδότηση, πάει πολύ αργά. Νομίζω για το μεγάλο κομμάτι περιμένουμε 2 χρόνια αυτή τη χρηματοδότηση. 2 χρόνια έχουμε ξεκινήσει εμείς να μπούμε στην τελική φάση με το ιδιαίτερα μαζί με τους κατοίκους των Ανογίων, πιέζοντας να πάμε όπως το Αστηράκι, όπως ξεκίνησε το Αστηράκι με τα χωράφια των ανθρώπων που περνά ο δρόμος, με απαλωτρίωση χωρίς αποζημίωση. Το έχουμε καταφέρει αυτό, ήταν ένα μέτρο πίεσης για να χρηματοδοτηθεί, να μπει στον κωδικό το κομμάτι που είναι ολοκληρωμένη η μελέτη του και είναι έτοιμη και Κυλιστός Ανόγια, δηλαδή αυτό που είναι στα διοικητικά όρια των Ανογίων. Πριν από 2 χρόνια, 1,5 χρόνο, δημιουργήθηκε αυτός ο πολυπόθητος κωδικός. Δεν είχαν μπει τα χρήματα μέχρι τώρα στην όλη διαδικασία και είμαστε, από ό,τι είπε και προχθές ο Πρωθυπουργός, έχει υπογραφεί από τον κύριο Σπίρτζη και είναι για χρηματοδότηση στο Υπουργείο Ανάπτυξης. Μάλιστα. Εμάς ήταν αυτή η δουλειά μας από την πίεση και αυτός ο σχεδιασμός μας, μακάρι να ερχόταν πιο νωρίς τα λεφτά και να έχει ήδη προκηρυχθεί το έργο. Ήταν ωστόσο βασική προτεραιότητα στην αρχή της θητείας σας. Βέβαια. Μόλις μπήκαμε και αναλάβαμε, μαζί, σε συνεννόηση με το χωριό και με τους δημάρχους, πιέζαμε και με τον κύριο Αρναουτάκη. Ωστόσο, 5 χρόνια μετά. Πιέζαμε σε αυτή τη διαδικασία. 5 χρόνια μετά, το πρόσημο είναι θετικό ή αρνητικό? Για το δρόμο, εγώ πιστεύω ότι είναι θετικό για το κομμάτι μας. Έτσι όπως καταλήξαμε και μπορεί να δημοπρατηθεί και φέτο, πιστεύω ότι είναι θετικό σε αυτή την περίοδο. Μάλιστα. Κύριε Κεφαλογιάννη, έχουν γίνει λάθη στο σχεδιασμό? Ακούστε, ναι, ο δρόμος είχε τη δικιά του ιστορία που λένε. Ο δρόμος ξεκινάει κάπου εκεί στο 2002. Σίγουρα είναι ένα έργο που αφορά την περιφέρεια. Ωστόσο όμως η επισπεύδουσα αρχή, ας το πούμε έτσι, είναι ο Δήμος Ανογίων. Είναι ένας, το βάρος της δρόμος... εκπόνησης των μελετών. Θα σας πω πάνω στο Δήμο δεν πέφτει. Όχι. Το κομμάτι αυτό. Είναι στην περιφέρεια. Θα σας πω ότι κάναμε το προηγούμενο διάστημα. Ποια είναι η κριτική μας, αν θέλετε, για τα τελευταία 5 χρόνια και ποια είναι η προοπτική αυτού του δρόμου. Ερώτηση. Αν η τοπική αυτοδιοίκηση, ο πρώτος βαθμός, ο Δήμος Ανογίων, είχε έτοιμες κάποιες μελέτες, θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν στην πορεία. Θα σας πω. Αυτό είναι το ερώτημά μου εμένα. Θα σας πω. Όταν εμείς αναλάβαμε τα ενία του Δήμου το 2007, είχε ενταχθεί
στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων το πρώτο τμήμα του δρόμου, η κατασκευή του πρώτου τμήματος. Όταν αναλάβαμε, με όποιες δυσκολίες καταφέραμε, με επικαιροποίηση της μελέτης στο σημείο που αφορά την Τήλισσο, όπως ήταν η επιθυμία του Δήμου Τηλίσσου, καταφέραμε και κάναμε την πρώτη δημοπράτηση. Άρχισε η κατασκευή του έργου και ο δρόμος από την παλιά Εθνική Οδό ανεβαίνει πάνω στο Στρούμπουλα άσφαλτος. Το δεύτερο κομμάτι πριν ολοκληρώσουμε τη θητεία μας ήταν το κομμάτι από το Στρούμπουλα μέχρι το Αστηράκι. Ένα έργο που δημοπρατήθηκε και το καλοκαίρι του 2014, πριν περάσουμε στην επόμενη δημοτική περίοδο, είχε υπογραφεί η σύμβαση και είχε αρχίσει η κατασκευή του έργου. Αυτό που είχαμε καταφέρει εμείς στο κομμάτι των μελετών, κύριε Παναγιωτόπουλε, το προηγούμενο διάστημα, ήταν ότι επειδή είχε αλλάξει λόγω του νέου ΕΣΠΑ, των νέων ευρωπαϊκών προγραμμάτων, ο τρόπος εκπόνησης των μελετών, είχε γίνει με το νόμο 3316, είχαμε καταφέρει να το τμήμα Κυλιστός Ανόγια να επικαιροποιήσουμε τη μελέτη και τις σχετικές αδειοδοτήσεις βάσει του 3316. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα το κομμάτι Κυλιστός Ανόγια, όλο αυτό το τμήμα, να είναι με μια σύγχρονη μελέτη, με προδιαγραφές ευρωπαϊκών για χρηματοδότηση από ευρωπαϊκά προγράμματα, και ο προϋπολογισμός του ήταν γύρω στα 14 εκατομμύρια. Μάλιστα. Η κριτική μας για τα 5 χρόνια αυτά ήταν ότι επειδή οι Ανογιανοί πραγματικά δώσανε έφορη γη δωρεάν για να κατασκευαστεί αυτό το κομμάτι γης, δεν ξέρω αν μπορούμε να αντιληφθούμε το βάθος της απόφασης. Κάποιος που έχει ένα χωράφι, ένα περβόλι, ένα αμπέλι, το δίνει δωρεάν για να περάσει ο δρόμος. Άρα το αντίτιμο, πιστεύω, που έπρεπε να πάρει ο Ανογιανός πίσω ήταν ο δρόμος να χρηματοδοτηθεί από ευρωπαϊκά προγράμματα. Για ποιο λόγο? Διότι όταν ένα έργο χρηματοδοτείται από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, τραβάει χρόνια. Και αυτό αφορά και τα δύο πρώτα τμήματα. Άρα λοιπόν, εγώ αυτό που μπορώ να πω είναι ότι επειδή ο δρόμος όντως είναι ζωτικής σημασίας, το κομμάτι Κυλιστός Ανόγια είναι ένα τρίτο τμήμα. Τα 5 εκατομμύρια που εξαγγελθήκαν προχθές, συν τα 2,5 που θα βάλει η περιφέρεια, δεν φτάνουν για να φτάσει στη μέση ο δρόμος. Δεσμεύομαι και το λέω εν τιμή, ότι μόνιμο μέλημά μου θα είναι, επειδή η μελέτη είναι σύγχρονη με προδιαγραφές ΕΣΠΑ, να το βάλουμε, να το εντάξουμε σε ευρωπαϊκό πρόγραμμα, ώστε να ξέρουμε ότι σήμερα ξεκίνησε ο δρόμος, σε 2 χρόνια τελείωσε. Κύριε Σταυρακάκη, ο δικός σας, ναι, η θα ήθελα σας άποψη και ο να δικός παρατηρήσω σας και εγώ πάνω σε αυτά που είπε ο κύριος Ιφολογιάννης, ότι ένα έργο το οποίο, όπως είπε, κάνουν δωρεές οι ιδιοκτήτες γης και αυτό προτάθηκε σαν μέτρο πίεσης για να το εντάξουν στο ΕΣΠΑ και εν πάση περιπτώσει να ολοκληρωθεί όσο το δυνατό πιο άμεσα. Με αποτέλεσμα να φτάσουμε στη δήλωση πρόσφατα του Πρωθυπουργού που ήρθε στα Ανόγια και είναι γνωστό ότι υπάρχουν 5 εκατομμύρια για να ξεκινήσει κάποιο κομμάτι αυτού του δρόμου. Όμως νομίζω ότι η Δημοτική Αρχή δεν το χειρίστηκε καλά από το γεγονός ότι θα έπρεπε αυτό το μέτρο πίεσης να ασκηθεί έντονα ούτως ώστε πραγματικά να ενταχθεί στα ΕΣΠΑ και να μην πάει από έσοδα του, πώς το λένε, οικονομικά έσοδα του κράτους. Με αποτέλεσμα αυτό, η άποψή μας είναι ότι, και όπως δήλωσε και ο κ. Ιφολογιάννης, δεν ξέρω πόσο δεσμεύεται και πόσο θα είναι εύκολο να ενταχθεί στα ΕΣΠΑ τώρα που έχει πάρει ένα άλλο σε δρόμο. Σε περίπτωση που εκλεγείτε δήμαρχος εσείς, κύριε Σταυρακάκη, τι θα πράξετε? Αυτό θέλω να καταλάβω. Ναι, εμείς θα πράξουμε αυτό το πράγμα, αυτό το μέσο που πραγματικά είναι ισχυρό, να πιέσουμε και να διεκδικήσουμε την αποπεράτησή του όσο πιο σύντομα και αν είναι δυνατόν να ενταχθεί μέσα στο ΕΣΠΑ. Μάλιστα. Κύριε Καλλέργη. Να πούμε κάτι. Το συνολικό σχεδιασμό και τον τρόπο διεκδίκησης τον κάναμε όλοι μαζί. Δημότες Ανογίων, ο παλιοί δημάρχοι, ο κ. Ξυλούρης που ήταν διευθυντής τότε των τεχνικών έργων της περιφέρειας Κρήτης, ο κ. Κεφαλογιάννης που και τότε είχε φέρει αντίρρηση πάνω σε αυτό το θέμα στην περιφέρεια Κρήτης με τον κ. Αρναουτάκη και τις τεχνικές υπηρεσίες. Αν μπορούσε να πάει στο ΕΣΠΑ ή με ΠΟΥΔΟΕ και αποφασίστηκε από την ίδια την περιφέρεια ότι αυτό ήταν ο τρόπος διεκδίκησης.
Αυτό ξέρω εγώ. Και στην ουσία ζητήθηκε και από εμάς να κάνουμε αυτή την πίεση. Δεν είναι δηλαδή δική μας απόφαση ή του κράτους. Σίγουρα είναι θέμα ωστόσο που απασχολεί. Έτσι. Και πολλοί άνθρωποι έχουν δώσει τις δικές τους περιουσίες, τις ίδιες τους τις περιουσίες και μέχρι σήμερα δεν έχει ολοκληρωθεί ο προγραμματισμός και το έργο. Βέβαια. Συμφωνούμε σε αυτό. Και αυτό το κομμάτι είναι η πρώτη φάση του έργου. Είναι 14 εκατομμύρια το έργο, περιλαμβάνει δύο κομμάτια, είναι Τσιλιστός Δανούζα που λέμε εμείς στην είσοδο του χωριού και μετά είναι ο περιφερειακός των αναλογίων. Κύριε Κεφαλογιάννη. Για μένα η προσέγγιση είναι πάρα πολύ απλή, κύριε Παναγιωτόπουλε. Όταν έχω τη δυνατότητα, γιατί αυτό φάνηκε, να έχω αυτή την προσβασιμότητα στην κεντρική εξουσία, όταν ο Πρωθυπουργός επισκέπτεται για δύο φορές τα αναλογία, δεν είναι λίγο πράγμα. Είναι πολύ σημαντικό για τα αναλογία αυτό. Δεν μπορεί. Δεν είναι δυνατόν να ερχόμαστε στο παραπέντε, να λέμε ότι θα δώσουμε 5 εκατομμύρια από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων και να ακούω και το τρομερό, εγώ ξαφνιάστηκα όταν το άκουσα, ότι σε 1,5 χρόνο θα έρθουμε να εγκαινιάσουμε το δρόμο. Πιστεύω ότι επειδή το αντίτιμο των Ανογιανών το να δώσουν την περιουσία τους είναι πολύ σημαντικό, το αντίδωρο του κεντρικού κράτους πρέπει να είναι πλήρες, όπως έγινε με τους κόμβους στην Αγιά Πελαγιά που εντάχθηκαν στο ΕΣΠΑ και δημοπρατήθηκαν. Μάλιστα. Κύριε Σταυρακάκη, ένα τελευταίο σχόλιο για να κλείσουμε το θέμα του δρόμου. Εγώ πιστεύω ότι γίνεται ένα λογοπαίγνιο όσον αφορά την αποπεράτωση, τη χρηματοδότηση και γενικά το πρόβλημα δεν έγκυται στην διάθεση, στην πρόθεση που προφανώς τη σέβομαι και την εκτιμώ και αλίμονο ποιος Ανογιανός δεν θέλει να αποπερατωθεί ένα έργο πνοής. Από εκεί και πέρα είναι πολιτικό το ζήτημα. Είναι δηλαδή εάν η κεντρική εξουσία θέλει να επιλύσει ζητήματα που θα δημιουργήσουν προοπτική για τον κάθε τόπο. Νομίζω ότι είναι σε μια άλλη αντίληψη, σε μια άλλη άποψη για το πώς βλέπει τα δημοτικά πράγματα και εμείς γι' αυτό λέμε ότι μοναδικός και κύριος παράγοντας είναι η κινητοποίηση και αν θες η ενημέρωση όλου του ανογιανού κόσμου σε αυτή την κατεύθυνση. Ευρωπαϊκούς... Να γίνει πιεστικός περισσότερο από ό,τι είναι σήμερα. Χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ευρωπαϊκούς πόρους θα αξιοποιούσε ένας δήμαρχος με τη λαϊκή συσπήρωση ακόμα και στα Νόγια? Κοιτάξτε, οι πόροι όλοι αυτοί νομίζω ότι φεύγουν από κάποια ταμεία που συνεισφέρουν όλοι οι λαοί της Ευρώπης. Πρώτο και δεύτερο, τι θα πει δηλαδή, επειδή υπάρχουν αυτά τα προγράμματα και επειδή έχουν εξαθλιώσει την οικονομία γενικότερα στην Ελλάδα, σημαίνει ότι έργα τα οποία έχει υποχρέωση το κράτος, έχει υποχρέωση η κάθε κυβέρνηση να επενδύει και να δημιουργεί προοπτικές, δεν πρέπει η λαϊκή συσπήρωση να παλεύει γι' αυτά? Μάλιστα. Ήσασταν ακριβής. Ανακριβής σε τι? Όχι, ήσασταν ακριβής σε αυτό που είπατε. Σε καμία περίπτωση ανακριβής. Ακριβής. Να ανοίξουμε λίγο τη συζήτηση με το νερό. Κύριε Γαλέργη, με το νερό τι γίνεται? Υπάρχει μια λιμνοδεξαμενή. Ωστόσο, ναι, τα Νόγια περιμένουν κατά κάποιο τρόπο τις βροχές προκειμένου να καλύψουν ανάγκες. Όχι, ευτυχώς τα τελευταία χρόνια πάμε πάρα πολύ καλά στο επίπεδο του νερού. Και με τη λιμνοδεξαμενή και με το ταχυδηληστήριο που υπάρχει. Όλα αυτά τα χρόνια, τα 5 δεν έχουμε κάνει καμία άντληση από τις γεωτρήσεις. Υπήρχαν προβλήματα στην λιμνοδεξαμενή όταν αναλάβαμε, έχανε νερό, κατορθώσαμε και το λύσαμε με τη βοήθεια της περιφέρειας Κρήτης και δεν έχουμε κάνει καμία άντληση που, από τις γεωτρήσεις που έχουμε, είναι σε μακρινό σημείο. Ίσα-ίσα έχουμε εξοικονομήσει χρήματα από αυτή τη διαδικασία και μάλιστα αυτή τη στιγμή είμαστε σε θέση να έχουμε για 2 χρόνια νερό το ύψος που είναι η λιμνοδεξαμενή. Πάντα βέβαια υπάρχουν κίνδυνοι λόγω του έργου, γιατί είναι η μοναδική λιμνοδεξαμενή του είδους της που λειτουργεί στην Κρήτη. Υπάρχουν κίνδυνοι και έχουμε σχεδιασμό και για περαιτέρω επίλυση. Περαιτέρω λύσεις. Οπότε ο σχεδιασμός για το νερό πηγαίνει καλά, αυτό μου λέτε τώρα? Ναι. Αυτή τη στιγμή ναι. Όλα αυτά τα χρόνια και πέρυσι που είχαμε λήψη υδρία, ναι, είχαμε και την άρδευση ανοιχτή όλα τα χρόνια και τα καταφέραμε. Μάλιστα. Καλά. Κύριε Κεφαλογιάννη.
Ναι. Έχετε εικόνα καθόλου για διαχείριση? Να σας πω. Να σας πω για... Υπάρχει η λιμνοδεξαμενή, η οποία έχει λύσει πολλά προβλήματα, και το δηληστήριο το οποίο είχε ενταχθεί από την προηγούμενη από μένα δημοτική αρχή, τον Νίκο του Ξυλούρη, όπου έδωσε μια σημαντική λύση σε ζωτικό θέμα για τα νόγια όπως είναι το νερό. Για πολλά χρόνια οι Ανογιανοί πληρώνουν πάρα πολύ ακριβά το νερό, επειδή η άντλησή του από το Δοξαρό είναι πολύ κοστοβόρα. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Επίσης μια πραγματικότητα είναι ότι η λιμνοδεξαμενή αρκετές φορές παρουσίασε πρόβλημα με αποτέλεσμα να χάσει όλο της το νερό. Θυμάμαι το 2011, αν θυμάμαι καλά, εκεί που όλα πήγαιναν καλά, είχε ανέβει στα 14 μέτρα το ύψος, χάθηκε όλο το νερό. Αντιλαμβάνεστε ότι η διαχείριση του νερού είναι ένα δύσκολο project, το οποίο πρέπει να δούμε πώς θα το μεγαλώσουμε. Είναι λοιπόν δύο πράγματα. Πώς αυξάνουμε τις ικανότητες του Δήμου σε αποταμίευση νερού, και δεύτερον, πόσο ακριβά πληρώνει ο Δημότης το νερό. Να πιάσω λίγο το δεύτερο, που είναι πιο, είναι πιο πρακτικό, πιο άμεσο. Μου δίνεται σήμερα η ευκαιρία, μετά από 5 χρόνια, να πω το εξής. Θυμάμαι στην προεκλογική ομιλία του Δημάρχου σήμερα, όπου είχε αναφερθεί χαρακτηριστικά το εξής. Μου δόθηκε σήμερα η ευκαιρία μετά από 5 χρόνια. Ένα ορεινό Δήμο με μικρή χρηματοδότηση, ελάχιστους πόρους που προέρχονται από τη φορολογία των δημοτών, η οποία σημειωτέων δεν έχει μειωθεί τα τελευταία 4 χρόνια παρά τις σημαντικές μειώσεις στα εισοδήματα όλων μας, με ένα κόστος για το νερό ψηλότερο από το μέσο όρο της επικράτειας για τον πολίτη. Η πρώτη απάντηση που έχω να δώσω πάνω σε αυτό, που είναι το 2014, είναι ότι η μείωση η οποία είχαμε καταφέρει τα χρόνια της βαθιάς κρίσης σαν Δημοτική Αρχή ήταν σημαντική. Όταν παραλάβαμε τη Δημοτική Αρχή το 2007, κύριε Παναγιωτόπουλε, το νερό είχε 1,41 ευρώ και 41 λεπτά. Μετέπειτα και την εποχή των δύσκολων χρόνων μπήκε ο φόρος, το ΦΠΑ, και στο νερό και στην αποχέτευση. Μάλιστα. Εμείς είχαμε απορροφήσει τότε το ΦΠΑ. Σε απόλυτους αριθμούς, όταν παραλάβαμε, ήταν το νερό 1,43 συν ΦΠΑ, μπήκε μετά το ΦΠΑ, και το αφήσαμε 1,13 συν ΦΠΑ. Άρα, επειδή το κόστος του νερού παραμένει πολύ υψηλό, και επειδή είδα και στο πρόγραμμα μια ωραία προσέγγιση, η αλήθεια είναι, του Δημάρχου, στο πλαίσιο το τι έχει εξοικονομηθεί για το Δήμο από την λειτουργία της λιμνοδεξαμενής, ναι, μου έκανε εντύπωση πως όλα αυτά τα χρόνια δεν ήρθε καμία μείωση στα δημοτικά τέλη όσον αφορά το νερό, και πόσο δε μάλλον όταν σε τελευταίο συμβούλιο ο Δήμαρχος ανέφερε ότι η τιμολογιακή πολιτική θα παραμείνει σταθερή για τα επόμενα 4 χρόνια. Λοιπόν, θα βάλουμε μια ανωτελεία. Θα δώσουμε το λόγο στον κύριο Καλέργη και στον κύριο Σταυρακάκη μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά. Λοιπόν, εδώ στην Κρήτη TV ψηφίζω Κρήτη. Όπως κάθε Τρίτη μετά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων ανοίγουμε συζήτηση για την τοπική αυτοδιοίκηση. Σήμερα στο δεύτερο μέρος της εκπομπής φιλοξενούμε τους υποψήφιους δημάρχους Ανογίων. Έχουμε ξεκινήσει μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση και το μόνο σίγουρο ότι θα προκύψουν και συμπεράσματα για τους τηλεθεατές, για τους ψηφοφόρους. Ανοίξαμε τη συζήτηση για τη διαχείριση του νερού, για τα προβλήματα, για τις παραλήψεις, για το σχεδιασμό του επόμενου διαστήματος. Ο κύριος Κεφαλογιάννης έβαλε στην ατζέντα το θέμα της μη μείωσης των δημοτικών τελών. Κύριε Γαλέργη, τι απαντάτε? Ιδιαίτερα τα τέλη του νερού είναι τα αποδοτικά τέλη, το ξέρει ο κύριος Κεφαλογιάννης. Δεν είναι μόνο η τιμή, αν δεν κάναμε αντλήσεις, αν δεν έχουμε παραπάνω έξοδα. Έχουμε και υπαλλήλους που μπαίνουν από αυτά τα πράγματα και όλα αυτά. Και εμείς κατορθώσαμε, μπορούμε να πούμε, ότι όλα αυτά τα χρόνια δεν έγινε ούτε μία αύξηση σε κανένα ανταποδοτικό τέλος στα νόγια όλη αυτή τη τετραετία. Να πούμε και κάτι άλλο, ότι με ένα δείχτη, ποινωτικό δείχτη αποτελεσματικότητας στο Δήμο, ο Δήμος Ανογίων κρίθηκε και με αυτό το κριτήριο της μη αύξησης των τελών ένας από τους πρώτους Δήμους της Κρήτης και 7ος στην Ελλάδα. Στην ουσία, είμαστε φτωχός Δήμος. Κάνουμε μια καλή διαχείριση. Προσπαθούμε να κάνουμε διαχείριση σε αυτά τα θέματα. Δεν έχουμε πολλά περιθώρια. Κάναμε και αυτό.
Ένα άλλο ζήτημα όμως που πρέπει να πει ιδιαίτερα στη διαχείριση του νερού είναι ότι προγραμματίζουμε και για το μέλλον. Έχουμε εξασφαλίσει κάποια λεφτά για το φράγμα του Βαρσαμά, για κάποια λεφτά για ερευνητική γεώτρηση. Δεν τα αφήνουμε αυτά τα πράγματα. Εγώ συμφωνώ ότι ο κύριος Κεφαλογιάννης τότε από το 1.41 πήγε στο 1.13. Όταν όμως εμείς αναλάβαμε το Δήμο το 2014, η εισήγηση των οικονομικών υπηρεσιών ήταν να αυξήσουμε 70% τα τέλη. Και δεν το κάναμε. Και κατορθώσαμε με ό,τι υπήρχε και βγάλαμε τον προϋπολογισμό χωρίς καμιά αύξηση. Κύριε Κεφαλογιάννη, σας κάλεψε η απάντηση του κ. Καλλιέργη. Η εισήγηση πάντα της Οικονομικής Επιτροπής είναι η αύξηση των τελών. Μπορώ να θυμηθώ από τα δικά μου χρόνια. Και δεν τίθεται θέμα ότι κάνουμε ταρζανιές. Σας κάλυψε ο κύριος Καλλιέργης. Όχι, θεωρώ ότι δεν καλύπτηκα, γιατί πιστεύω ότι δεν καλύφθηκε ο ίδιος ο Νοριανός. Αλλά σε κάθε περίπτωση, το κόστος διαβίωσης ενός σε ορεινή περιοχή όπως είναι τα Νόγια, είναι πολύ υψηλότερο από μια παιδινή. Αυτό το βιώνουμε όλοι μας. Το γνωρίζουμε όλοι μας. Άρα λοιπόν, ο Δήμος πρέπει να έχει στην στόχευσή του την εξοικονόμηση πόρων για τους δημότες. Βασική στόχευση, πέρα από το φράγμα του Βαρσαμά, το οποίο το ακούμε, αλλά δεν έχει υπάρξει εξέλιξη στο κομμάτι της μελέτης, όπως ακόμα και η γεώτρηση του Μελισσουργάκη, που θα έλυνε κάποια προβλήματα, κυρίως στον αγροτικό χώρο, δεν έχει προχωρήσει. 3 χρόνια έχει βγει η πίστοση πάνω σε αυτό το θέμα. Αλλά αυτό το οποίο εγώ θα ήθελα να πω είναι το περιβαλλοντικό, το πρόσημο το οποίο δίνουμε στις δράσεις τις οποίες αναπτύσσουμε. Και επειδή θεωρώ ότι είναι κρίσιμο το σημείο, ότι επειδή ο Δήμος Ανογείων είναι ένας ορεινός Δήμος, ο οποίος δεν έχει πολλά έσοδα από τους δημότες και δεν πρέπει να έχει πολλά έσοδα από τους δημότες, αυτό που πρέπει να στοχεύσει είναι να μειώσει το λειτουργικό του κόστος. Και το λειτουργικό του κόστος μπορεί να το μειώσει κάνοντας καινοτόμες δράσεις όσον αφορά και τη διαχείριση του νερού, όσον αφορά και τη διαχείριση του βιολογικού, όσον αφορά και τη διαχείριση του φωτισμού. Πιστεύω λοιπόν ότι σήμερα υπάρχουν και τα χρηματοδοτικά εργαλεία, τα οποία ο Δήμος μπορεί να χρηματοδοτήσει την ύπαρξη φωτοβολταϊκών σε τέτοιο βαθμό ώστε να καλύψει τις ενεργειακές του ανάγκες. Μάλιστα. Με αυτόν τον τρόπο, κύριε Παναγιωτόπουλε, μπορούμε να πάμε σταδιακά στην περαιτέρω μείωση του κόστους του νερού. Και αυτό είναι δέσμευση. Κύριε Σταυραγάκη. Ναι, εγώ θα ξεκινήσω για το θέμα του νερού, το οποίο είναι ένα πρόβλημα που διονύζεται και που δεν έχει επιληθεί ουσιαστικά. Γενικά το πρόβλημα. Υπάρχει λιμεξαμενή που έχει λύσει προβλήματα. Από εκεί και πέρα όμως μπορεί να έχουμε τεχνικά προβλήματα όπως προκύψαν στο παρελθόν και θα πρέπει η Δημοτική Αρχή να αναζητήσει και άλλους πόρους ίδρυσης. Και μια και ανάφερε ο Δήμαρχος για το φράγμα του Βαρσαμά, ξέρω από πληροφορία ότι υπάρχει χρηματοδότηση, υπάρχει μελέτη. Μελέτη υπάρχει. Για μελέτη. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι είναι μια προσπάθεια που πρέπει να πιεστεί και να αποπερατωθεί. Θα λύσει προβλήματα και του χωριού και γενικότερα της περιοχής. Από εκεί και πέρα όμως, το να πληρώνουμε 1,30, είπες εγώ, η πληροφορία μου είναι παραπάνω. 1,13 συν ΦΠΑ είναι. Συν ΦΠΑ. Είναι δηλαδή να είμαστε στο ψιλορίδι και να έχουμε αυτή την τιμή στο νερό. Νομίζω ότι είναι πρόκληση για την ανογιανή κοινωνία. Από το γεγονός ότι τα επιχειρήματα ότι δεν υπάρχουν πόροι οικονομικοί και δεν μπορούν να έχουν μείωση του νερού και να μην μειώσουν την ανταποδοτικότητα των τελών και όλα αυτά, σαφώς υπάρχει οικονομικό πρόβλημα. Μάλιστα. Αλλά εκεί που θα το εστιάσουμε εμείς περισσότερο, αυτά είναι ζητήματα που ούτως ή άλλως πιστεύω ότι θα δρομολογηθούν. Θα δρομολογηθούν, βέβαια. Κύριε Καλλιέργη, θα πάρετε το λόγο σε ένα λεπτάκι. Θα πάρετε το λόγο σε ένα λεπτό να απαντήσει ο κύριος Καλλιέργη. Θέλω να πάρει το λόγο. Ένα ζήτημα που θέλω να βάλω σε αυτό, σαν πληροφορία, ότι με το Φιλόδημο 2, ιδιαίτερα στα έργα που έχουμε κάνει μια πρόταση 2.800.000 ευρώ, που είναι έργα βελτίωσης και συντήρηση του δικτύου ίδρυση, το οποίο αφορά τα πάντα από του κυνηγού του Ριάτσι απάνω μέχρι και τη λιμνοδεξαμενή πιστεύω ότι θα λύσουμε περισσότερο το πρόβλημα και τα υδρόμετρα και το δίκτυο μέσα στο χωριό,
ώστε να μην έχουμε και διαρροές, να τα μάλιστα βλέπουμε και κύριε να τα κατεβάσουμε. Ναι, ήθελα να πω ότι αυτά είναι ζητήματα που ούτως ή άλλως θα δρομολογηθούν έτσι κι αλλιώς. Το ζήτημα το οποίο θα πρέπει να δει η Δημοτική Αρχή και όλοι οι δημότες είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουν φτωχοποιηθεί οι χτινοτρόφοι, όχι μόνο στα Νόγια, αλλά γενικότερα στην Ελλάδα, από την απόρρεια της πολιτικής που ασκείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό συνεπάγεται σε εμάς ότι ο κύριος ιστός της οικονομίας είναι η χτινοτροφία. Ο Δήμος θα μπορεί να πάρει πρωτοβουλία, να κάνει συνελθέλευσης και, εν πάση περιπτώσει, να ανασυγκροτήσει, να πάει σε μια ανασυγκρότηση του... Δεν ξέρω για το συνεταιρισμό, γιατί εκεί είναι ένα τοπίο το οποίο είναι πολύ θολό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, όσον αφορά την αφύπνιση των χτινοτρόφων στα Νόγια, για να μπουν μπροστά σε μια συνδικαλιστική έτσι οργάνωση, να διεκδικήσουν, να απαιτήσουν, γιατί θα είναι η ταφόπλακα. Και αφού έχουν επενδύσει εκατοντάδες νέοι σήμερα στα Νόγια σε αυτό το επάγγελμα, από στιγμή σε στιγμή, και το βλέπουμε καθημερινά λόγω του κόστους και λόγω των τιμών που υπάρχουν στα χτινοτροφικά προϊόντα, θα αφανιστεί η ανογιανή κοινωνία. Αν δεν πάρουν πρωτοβουλία όλοι οι χωριανοί και κύριε Καλλιέργη, να ανοίξουμε λίγο την ατζέντα και τη συζήτηση αναφορικά με την αξιοποίηση του ορεινού όγκου της περιοχής. Τι δράσεις έχουν γίνει, αν το αποτέλεσμα των συγκεκριμένων δράσεων, του συγκεκριμένου σχεδιασμού που εσείς ο ίδιος και οι συνεργάτες σας είχαν εκπονήσει στην αρχή της θητείας σας, σας αφήνει ικανοποιημένο. Έχουν γίνει πολλά πράγματα από τότε. Είναι το μέλλον των Ανογείων. Από την εποχή του κυρίου Κεφαλογιάννη. Βέβαια. Μάλιστα. Είναι. Και από πριν. Πάντα, από την εποχή του κυρίου Κλάδου, μπορούμε να πούμε ότι γίνονταν πράγματα στα Νόγια προς τον ορεινό όγκο. Και εκεί ήταν και ο προσανατολισμός και το όραμα όλων των Ανογιανών, ότι ο ορεινός όγκος, ο Ψιλωρίτης, είναι το μέλλον για την μετεξέλιξη της οικονομίας των Ανογείων. Τι έχει γίνει λοιπόν? Και πραγματικά αυτό είναι. Ξεκίνησε, υπήρχε μια δημοπράτηση, παράδειγμα, για το αξιοποιείται, πρώτα απ' όλα αξιοποιείται όλες, σιγά σιγά, όλες οι αρχαιολογικές σημεία, και το Ιδαίων Άντρων και η Ζώμηθος που είναι ακόμα ανασκαφεί. Το τουριστικό περίπτερο έχει ξεκινήσει, δημοπρατήθηκε την εποχή του κυρίου Κεφαλογιάννη, μπήκανε κάποια λεφτά στον κωδικό τότε και με πουδουέ στο Υπουργείο Τουρισμού, συμπληρωθήκαν αυτά τα λεφτά όταν τα αναλάβαμε εμείς, άρχισε, μπήκε ο εργολάβος, γίνεται η αξιοποίηση, πιστεύουμε φέτος του χρόνου να έχει τελειώσει αυτό το πράγμα. Το άλλο, ένα άλλο έργο μεγάλο που ήταν το χιονοδρομικό, που και η μετατροπή του σε ορεινό καταφύγιο, μπαίνει αυτές τις μέρες, κατατίθεται το φάκελό του όπως ήταν, στη Σόχη, στην περιφέρεια Κρήτης. Ο τόπος του Βοσκού έχει τελειώσει, έργο του κυρίου Κεφαλογιάννη, και εμείς με απόφαση του Δημοτικού Συμβούλιο το δώκαμε σε μια τσινσέπ για να το λειτουργήσει. Υπάρχει ένα δίκτυο υποδομών στα Ανόγια και έξω από τα Ανόγια, το οποίο προσπαθούμε να τα λειτουργήσουμε, να ολοκληρωθούν και να λειτουργήσουν. Ένα δεύτερο κομμάτι όμως που είναι εκεί πέρα, ο ορεινός όγκος του Ψιλωρίτη, το φυσικό πάρκο του Ψιλωρίτη, για μας το βλέπουμε ενιαία. Με όλους τους δήμους, γύρω-γύρω από τον, και με τη βοήθεια του ΑΚΟΜ. Είναι γεωπάρκο της UNESCO, δίδει ένα brand name στην περιοχή, προσπαθούμε να φέρουμε κόσμο, η καθημερινότητά μας και το χειμώνα, με τη βοήθεια και των υποδομών που έχουν οι ιδιώτες, είναι σε αυτή την κατεύθυνση. Προσπαθούμε να κάνουμε και άλλα πράγματα, να φέρουμε τουρισμό στα Νόγια και αξιοποιήσουμε. Θα μιλήσουμε για τον τουρισμό σε λίγο. Πότε το πρόσημο είναι θετικό, κύριε Καλλιέργη? Ναι, αλλά μπορούν να γίνουν πολλά πράγματα. Και έτσι είναι το μέλλον των Ανογείων. Κύριε Κεφαλογιάννη, από ό,τι καταλαβαίνω εγώ, από όσο άκουσα από τον κύριο Καλλιέργη, όλα βαίνουν καλώς. Υπάρχει προγραμματισμός, υπάρχει αποτέλεσμα. Ακούστε, σαφώς βαίνουν καλώς, διότι ολοκληρώθηκαν βασικές υποδομές, τις οποίες είχαμε εντάξει και είχαμε δημοπρατήσει. Οπότε επιβραβεύεται και τον κύριο Καλλιέργη. Ολοκλήρωσε το έργο το οποίο είχαμε αφήσει όταν κόπηκε η δημαρχιακή μας περίοδο. Κύριε Παναγιωτόπουλε, ακούστε να δείτε ποια είναι η πραγματικότητα. Ότι τα 5 χρόνια δεν έχει κατασκευαστεί κάποια νέα υποδομή. Η μόνη υποδομή η οποία
έχει οψιόν για την επόμενη τετραετία είναι το Μουσείο της Βιοποικιλότητας, που δεν είπε ο Δήμαρχος. Ο τόπος του Βοσκού, το Αρχαιολογικό Κέντρο Πληροφόρησης, έφυγε Γιάννης Τσιλαράκη. Το Κέντρο Πληροφόρησης του Φυσικού Πάρκου Ψιλορίτη, το οποίο ήταν βασική υποδομή για να μπορέσει το φυσικό πάρκο να παραμείνει στη λίστα των ενταγμένων πάρκων της UNESCO. Το περίπτερο, το χιονοδρομικό και ένα άλλο πλέγμα δράσεων και έργων τα οποία είχαμε εντάξει και δημοπρατήσει, όπως και όπως η Μουσική Ακαδημία, άλλα από αυτά ολοκληρώθηκαν και γι' αυτό είμαι ευτυχής, και άλλα από αυτά δεν ολοκληρώθηκαν. Να πω λίγο για τον χιονοδρομικό δήμαρχη. Θυμάμαι λοιπόν 2 μήνες μετά που ανέλαβες δήμαρχος και το απεντάσει η περιφέρεια στο πλαίσιο της περικοπής του μπάτζετ του ΕΣΠΑ. Πίεζα τότε, επειδή ξέρω πόσο δύσκολο ήταν να εκδοθούν οι άδειες σε αυτό το χώρο, πίεζα ώστε να παραμείνει το έργο ενταγμένο και να ολοκληρωθεί. Ανταυτού, θυμάμαι στη Νέα Κρήτη τότε ήταν, το Κρήτη είχε κάνει το ρεπορτάζ και η Νέα Κρήτη είχε γράψει, και θυμάμαι τότε ότι στελέχη της δημοτικής σας παράταξης είχαν αφήσει να εννοηθεί, το είχαν πει ξεκάθαρα, ότι το στοιχειωμένο χιονοδρομικό, όπου έγινε σε λάθος σημείο, πεταχτήκαν ευρωπαϊκά λεφτά, πεταχτήκαν λεφτά από τα ΜΟΠ και όλα αυτά. Απορώ πως τότε δεν το διαχειριστήκατε με έναν τρόπο ώστε να το κόψετε και να πείτε ότι είναι η σωστή τοποθεσία για την περιοχή των Ανογείων. Διότι η εμβέλειά μας εμάς είναι, και η χωρική μας εμβέλεια είναι, τα διοικητικά όρια του Δήμου Ανογείων. Δεν μπορούμε να συνδυάζουμε για τους άλλους Δήμους. Λέω λοιπόν ότι σαφώς και μας αφορά η ανάπτυξη του δικτύου των υποδομών στο βουνό. Και βασικός μας πυλώνας, επειδή σε αυτό θα συμφωνήσουμε όλοι μαζί, είναι ότι πρέπει να αλλάξει η οικονομική ροή των Ανογείων, και το τουριστικό κομμάτι είναι αυτό που θα εισφέρει τα περισσότερα. Κύριε Παναγιωτόπουλε, να βάλετε και μια ανωτελεία όμως. Ναι, ναι, θα τη βάλω. Είναι η αρχαιολογική δρυμή τόσο τη Ζωμήθου όσο και του Ιδαίου Άντρου. Και απορώ στο κομμάτι του Ιδαίου Άντρου, από το περίπτερο το οποίο είχαμε δημοπρατήσει, ο ΕΟΤ το είχε δημοπρατήσει κατόπιν πίεσης της δικιάς μας δημοτικής αρχής, θυμάμαι τότε, και έρχεται, δήμαρχε, αυτό που γράφεται και στο πρόγραμμα, ότι ενισχύσετε τον κωδικό με 770.000 να επιβεβαιώσει αυτό το οποίο σας λέω, ότι το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων λειτουργεί με ένα διαφορετικό Μάλιστα. τρόπο λοιπόν, από το πραγματικό. Άνω τελεία, να μιλήσω ο κύριος Σταυρακάκης. Ναι, ναι, κύριε Παναγιωτόπουλε, να το κλείσω όμως λίγο. Διότι όταν παραδώσαμε... Μην κλείσει εκπομπή. Το σπήλαιο του Ιδαίου Άντρου είχε αναβαθμιστεί, είχε γίνει επισκέψιμος χώρος μαζί με το φωτισμό. Παρόλα αυτά, 5 χρόνια, καμία επίσκεψη. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Σταυρακάκη, γίνονται προσπάθειες για τον ορεινό όγκο, την αξιοποίησή του. Γίνονται προσπάθειες, αυτό μας είπε ο Δήμαρχος. Ναι, γίνονται προσπάθειες. Σε ποια κατεύθυνση γίνονται, και εδώ πρέπει να δεσμευτούν οι υποψήφοι, οι συνυποψήφοι μου, ότι σε καμία αγωνία που θα προκύψει για την εκμετάλλευση και για την αξιοποίηση του ορεινού όγκου, να μην έχουμε κατά νου ότι θα μπουν μέσα ιδιώτες να δημιουργήσουν τάχατες θέσεις εργασίας και να καταστραφεί όλο αυτό το φυσικό κάλλος που υπάρχει εκεί πάνω. Εγώ θα έλεγα ότι η πρώτη κίνηση του Δήμου θα πρέπει να είναι να γεννεί μια μελέτη για να βοηθήσει την περιοχή με ειδικούς επιστήμονες, πώς μπορεί να βοηθήσει τη βλάστηση και το χόρτο. Γιατί αυτή τη στιγμή γίνεται υπερβόσκηση και θα φτάσουμε στο σημείο να γεννεί ένα μέρος σε λινιακό τοπίο, που λένε. Λοιπόν, σε αυτό θα πρέπει να δώσει βάρος ο Δήμος, πρώτο, και δεύτερο, ουδέποτε να παραχωρήσει δημοτικό αόρι σε ιδιώτες για εκμετάλλευση τουριστική. Μπορούν οι δημότες, επειδή υπάρχει και το πρόβλημα της οικονομικής δυσκολίας που αντιμετωπίζουν από την παραγωγή τους, να έχουν συμπληρωματικό εισόδημα με ένα σχεδιασμό του Δήμου, το οποίο θα μπορεί ο κάθε κτηνοτρόφος και ο κάθε ανογιανός να εκμεταλλευτεί Μάλιστα. αυτό το φυσικό κάλλος. Λοιπόν, θα πάρει το λόγο ο κύριος Καλέργης και ο κύριος Κεφαλογιάννης μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά.
Λοιπόν, επιστροφή εδώ στην Κρήτη TV. Εκπομπή ψηφίζω Κρήτη με φόντο τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Φιλοξενούμε τους υποψήφιους δημάρχους Ανογείων. Εστιάσαμε λίγο στην αξιοποίηση του ορεινού όγκου. Ακούσαμε τον κύριο Καλέργη να υποστηρίζει ότι έχει γίνει έργο και τους κυρίους Κεφαλογιάννη και Σταυρακάκη να εκφέρουν βέβαια τις δικές τους απόψεις. Εγώ κράτησα, κύριε Καλέργη, αυτό που είπε πριν από λίγο ο κύριος Κεφαλογιάννης, ότι δεν έχει γίνει καμία απολύτως υποδομή στο Δήμο Ανογείων στη διαχείριση και αξιοποίηση του ορεινού όγκου. Ο κύριος Κεφαλογιάννης είπε όμως σε κάτι καλό, που είναι αλήθεια. Τα δύο ήταν καλά. Ναι, αυτό, ιδιαίτερα αυτό. Ότι πράγματι τα έργα που βρήκαμε, 13 έργα που βρήκαμε, τα υλοποιήσαμε. Και μέσα σε αυτά ήταν και αρκετές υποδομές του ορεινού όγκου. Και έχουμε προγραμματίσει και άλλες. Ιδιαίτερα τώρα που ανοίγει το πρόγραμμα με τις ΟΧΕ, έχουμε τη μια μελέτη που θα προωθούμε σαν Δήμος, πράγματι τη μετατροπή του γεωνοδρομικού σε ορεινό καταφύγιο. Σχολιάσατε το θετικό που είπε ο κ. Κεφαλογιάννης, το αρνητικό ωστόσο αφήνει να παίξω. Θα το πούμε και αυτό. Θα το πούμε και αυτό. Και σχεδιάζουμε και σχεδιάσαμε και άλλη μια υποδομή και βοηθούμε και μια άλλη που την είχε από πριν ο κύριος Κεφαλογιάννης αναφέρει και η οποία είναι του Πανεπιστημίου Κρήτης. Ιδιαίτερα όμως εμείς σχεδιάζουμε και σχεδιάσαμε τώρα πέρα από τη μελέτη του Σγουρού, μια καινούργια μελέτη και του κυρίου Σατσελαράκη, την αξιοποίηση και τη λειτουργία της Ζωμίνθου με επισκέψιμο χώρο, η οποία έχει επανασχεδιαστεί. Και θα μπει και αυτή τη όχι, να πούμε. Εγώ ήθελα να πιαστώ από κάτι άλλο που είπε ο κύριος Σταυρακάκης, που το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Ο κύριος Σταυρακάκης το προσδιορίσε κάπως διαφορετικά να δεσμευτούμε οι δήμαρχοι ότι δεν θα μπει ιδιωτικός δάχτυλος πάνω στο βουνό. Και θεωρώ ότι είναι κοινό, πιστεύω, Στέλιο, όλων. Όχι μόνο των υποψηφίων δημάρχων και των αλλογιανών. Εδώ υπάρχει ένα θέμα όμως. Εδώ και 4 χρόνια, κύριε Παναγιωτόπουλε, συγγνώμη που θα μακρηγορήσω, είναι πάρα πολύ σημαντικό θέμα. Εδώ και 4 χρόνια την κατανομή των βοσκοτόπων έφυγε από τα χέρια των Δήμων και πέρασε στα χέρια του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και της Περιφέρειας. Αυτό σημαίνει ότι ένα κυριαρχικό δικαίωμα που έχουν οι Δήμοι και ιδιαίτερα της Κρήτης στο κομμάτι το ιδιοκτησιακό στα βουνά μας, λόγω του ότι η Κρήτη έγινε με ένωση με την Ελλάδα, αρχίζει να αποδομείται. Έχω ζητήσει, ο Δήμαρχος το ξέρει, εδώ και 2 χρόνια τουλάχιστον, στο Δημοτικό Συμβούλιο, να συσταθεί μια ομάδα νομικών συμβούλων, η οποία θα παλέψει το κομμάτι του αοριού που λέμε εμείς, των βουνών, ώστε αυτά να περιέλθουν στην ιδιοκτησία των Δήμων, όπως και είναι το σωστό. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, κύριε Παναγιωτόπουλε, για τον εξής απλό λόγο. Διότι αν η ιδιοκτησία, έχουμε και το κτηματολόγιο, όπου σιγά σιγά μπαίνει στη ζωή μας, εάν η ιδιοκτησία περάσει στο κράτος, η επένδυση, είτε αυτή αφορά αιωλικά πάρκα, είτε οτιδήποτε αφορά αστέλιο, δυστυχώς δεν θα μπορούμε να την αποτρέψουμε παρά μόνο με κινηματικές δράσεις. Άρα λοιπόν, έχω επισημάνει πολύ έγκαιρα την ανάγκη αυτή και πιστεύω ότι είναι ένα πολύ σημαντικό έργο την επόμενη μέρα. Λοιπόν, να ανοίξω λίγο το επόμενο θέμα με την παρέμβαση, με την τοποθέτηση του κύριου Σταυρακάκη. Και θέλω να σας ρωτήσω εάν οι Ανογιανοί νιώθουν ότι έχουν δίπλα τους τις κοινωνικές δομές του Δήμου. Οι κοινωνικές δομές του Δήμου υπάρχουν, αλλά η πληροφορία μου λέει ότι από έσοδα του Δήμου καλύβουν τις περισσότερες, έως το 50% στο ΚΔΑΠ. Όχι. Στο ΚΔΑΠ μόνο. Στο ΚΔΑΠ, ναι. Μόνο στο ΚΔΑΠ, όχι το 50%. Εν πάση περιπτώσει, σίγουρα είναι έλλειπες οι κοινωνικές δομές στα Νόγια, γιατί δεν υπάρχει χρηματοδότηση και αναγκάζονται στον παιδικό σταθμό, παράδειγμα, οι γονέοι να συνεισφέρουν με συμβολικό, θα το πούμε ποσό, 20 δραχμές ευρώ το μήνα. Όσοι δεν έχουν βάουτσερ. Όσοι δεν χρηματοδοτούνται. Ναι. 20 ευρώ το μήνα. Ναι, εν πάση περιπτώσει. 18. Νομίζω πως είναι υποχρέωση κρατική να καλύβει όλες τις ανάγκες και τις δομές, τις υπηρεσίες του κάθε Δήμου. Μάλιστα. Θέλω να συμπληρώσω ότι
Σε αυτό το κομμάτι εμείς λέμε και πρέπει να πάει διεκδικητικά ο Δήμος να απαιτήσει από την κρατική εξουσία, από το κρατικό κράτος, να χρηματοδοτήσει και να είναι πλήρες καλυμμένα όλες οι υποδομές. Κύριε Καλέργη, είστε ικανοποιημένος από την πολιτική σας στο μέτωπο των κοινωνικών δράσεων, κοιτάξτε, των κοινωνικών δομών, για να είμαι ακριβής? Πάντα υπάρχουν προβλήματα και πάντα η εποχή μας αυξάνει τα προβλήματα σε όλες τις κοινωνίες, και στις κλειστές και σε όλες. Έχουν αναπτυχθεί την τελευταία πενταετία οι κοινωνικές δομές στο Δήμο. Διατηρούμε τις κοινωνικές μας υπηρεσίες όπως τις βρήκαμε, που είναι αρκετές, σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο, και έχουμε απλώσει και ένα δίκτυο προστασίας με διάφορους τρόπους, και εκεί που όταν ζοριζόμαστε ακόμα και σε ανθρώπους που δεν δικαιούνται σε εισαγωγικά τη βοήθεια, το κάνουμε αυτό και είμαστε, νομίζω ότι και σαν χωριό και σαν κοινωνία είμαστε πάντα αλληλέγγυοι στον κάθε αδύναμο. Μάλιστα. Συμπολίτη μας. Κύριε Κεφαλογιά, για να κλείσουμε και το θεματικό συγκεκριμένο. Το έργο που παράγουν οι κοινωνικές υπηρεσίες του Δήμου Αγίων διαχρονικά είναι πάρα πολύ μεγάλο. Και δεν περιορίζεται μονάχα στο κομμάτι της κοινωνικής υπηρεσίας, αλλά και του πολιτισμού. Επεκτείνεται στο κομμάτι του πολιτισμού. Σήμερα ο Δήμος, κύριε Παναγιωτόπουλε, το μισό του προσωπικό, μετά τη μονιμοποίηση και του βοήθεια στο σπίτι, το μισό του προσωπικό είναι στις κοινωνικές υπηρεσίες. Είναι σε όλα αυτά τα προγράμματα που συλλειτουργούν. Αυτό το οποίο μπορούμε να πούμε εμείς είναι ότι επειδή πραγματικά το προσωπικό είναι πολύ, το προσωπικό είναι εξειδικευμένο, το προσωπικό μπορεί να παρέχει αυτές τις υπηρεσίες προς τον κάθε δημότη, πιστεύουμε ότι πρέπει να το εξοπλίσουμε με εκείνα τα καινοτόμα εργαλεία, ώστε να μην λειτουργεί μονάχα θεραπευτικά, άρα προληπτικά. Και πιστεύω ότι οι ορεινές περιοχές και γενικά οι περιοχές της ενδοχώρας έχουν πολύ μεγάλη ανάγκη αυτό. Μάλιστα. Γίνεται και αυτό. Γίνεται και αυτό με σεμινάρια, με χίλια πράγματα και προληπτικά. Και για την ψυχική υγεία και χίλια πράγματα. Κύριε Καλέργη, τα οικονομικά του Δήμου πώς πάνε, και θέλω να εστιάσουμε λίγο και σε διάφορες οφειλές που κληθήκατε να διαχειριστείτε και πώς το αντιμετωπίσατε αυτό? Υπάρχουν προβλήματα με τα οικονομικά. Είμαστε μικρός Δήμος, έχουμε λίγα έσοδα. Λίγα έσοδα. Είναι στο κόκκινο τα οικονομικά σας? Όχι, όχι, σε καμία περίπτωση. Όχι, σε καμία περίπτωση. Ο Δήμος οικονομικά είναι εντάξει σε όλα τα πράγματα. Υπάρχουν όμως, τα έσοδα του δεν είναι εντάξει με τις οφειλές που υπάρχουν, ας πούμε, από τους δημότες. Θα μπορούσε να ήταν παραπάνω και να προσφέρει παραπάνω έργο. Υπάρχει ένα μεγάλο χρέος, όπως και σε όλους τους Δήμους, από τους δημότες. Δεν πάει να πει όμως ότι δεν λειτουργεί ο Δήμος λόγω αυτών των χρεών. Είμαστε αναγκασμένοι όμως και από την νομοθεσία να χρησιμοποιούμε και να κάνουμε και να εφαρμόζουμε κάποιες πολιτικές απέναντι στα χρέη. Έχετε μπει σε διαδικασία εισπράξεων, ναι, διαχείρισης των οφειλών? Ναι, ναι, όχι. Πάντα με την απαραίτητη ευαισθησία. Ναι. Και με πολιτικές αποφάσεις που μπορεί να επισύρουν και διάφορους κινδύνους. Όχι μόνο για μας. Αλλά ισχύει. Τη στιγμή που μπορούμε να λειτουργήσουμε, το κάνουμε και αυτό. Χρειάζεται ευαισθησία, κύριε Γεωργιάννη. Βέβαια, χρειάζεται. Στην διαχείριση αυτών των περιπτώσεων. Σαφώς. Και δίνει το παράδειγμα ο Δήμος Ανογίων, διαχρονικά. Έτσι. Αυτό θα ήθελα να πω, ότι η ευαισθησία δεν λείπει από κανένα, κύριε Παναγιωτόπουλε. Ωστόσο, ήταν ένας βασικός πυλώνας δήμαρχε τότε, το 2014. Το έχω εδώ. Βασικός πυλώνας της αντιπολιτευτικής τακτικής σε αυτό που ο Δήμος, αν θέλετε, αναγκαζόταν να κάνει, αλλά το έκανε πάντα με αυτή την ματιά της προστασίας. Μάλιστα, κύριε Σταυρακάκη, την δική σας τοποθέτηση. Και να προσθέσω της ανοιχτής δημόσιας προστασίας μέσα από την Επιτροπή Διαφάνειας του πάντα, Δήμου. Πάντα. Κύριε Σταυρακάκη, τις οφειλές των δημοτών, σε αυτό πάντα, το κομμάτι, πώς θα κληθείτε να τις διαχειριστείτε? Η Επιτροπή δεν διαδρίασε ποτέ την τελευταία περίοδο. Σε λαϊκή συσπήρωση είχαμε πρόταση όσον αφορά την αντιμετώπιση αυτού του προβλήματος. Βέβαια, και ο κύριος Κεφαλογιάννης και ο κύριος Καλέργης κάνανε κατασχετήρια και κάνουν σε λογαριασμούς των δημοτών. Αυτό οπωσδήποτε είναι ένα μέτρο που δεν συνάδει με την κουλτούρα και τη σχέση των ανθρώπων μεταξύ μας. Δηλαδή, υπήρχε άνθρωπος που πήγαινε στο γέρο και είχε κάποιο χρηματικό μικρό ποσό και το είχε
μπλοκάρει ο Δήμος. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι θα πρέπει να αλλάξει και η νομοθεσία που υποχρεούνται οι υπάλληλοι να αποδίδουν τους λογαριασμούς στους δημότες και οι υπεύθυνοι αυτοί. Θα πρέπει να δεσμευτεί το Δημοτικό Συμβούλιο, όποιο είναι αυτό, να διαχειρίζεται από μόνο του με την ευαισθησία που είπαν πριν και με κριτήρια κοινωνικά να πληρώνουν οι δημότες. Μάλιστα. Είμαστε αντίθετοι λοιπόν, δηλαδή. Μπορώ να πούμε όμως ότι ψηφίσαμε την πρόταση του ΚΚΕ με τα μέτρα που πρότεινε εκεί που μπορούσαμε για όλα αυτά της λαϊκής εισπύρου. Συγγνώμη. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε 5 λεπτά ακόμα για να κλείσουμε. Προτείνατε ή εφαρμόσατε? Ψηφίσαμε. Ποια μέτρα? Ψηφίσαμε τα διεκδικητικά προς το κράτος, τα ψηφίσαμε. Ναι, αλλά από εκεί δεν είχατε συνέχεια. Πώς δεν είχατε? Επειδή είναι σημαντικό θέμα αυτό με τους φόρους στα τέλη, πριν 2 χρόνια είχαμε φέρει στο Δημοτικό Συμβούλιο μετά την ψήφιση της νομοθεσίας περί απαλλαγής από δημοτικά τέλη και φόρους. Είχαμε επισημάνει στη Δημοτική Αρχή, βέβαια είδα στο πρόγραμμα μετά ότι αναφέρει ότι ήταν δικιά τους πρόταση. Είχαμε όχι, φέρει, ήταν πολιτική απόφαση. Μα δεν πάρθηκε ποτέ. Εμείς το φέραμε σαν πολιτική πρόταση και δεν πάρθηκε ποτέ η πολιτική απόφαση. Να έρθουν η κοινωνική υπηρεσία να φέρει τους δημότες, οι οποίοι είναι οικονομικά δύναμοι, οι τρίτεκνοι, οι μονογονεϊκές οικογένειες, οι μακροχρόνια άνεργοι, ώστε να μην χρεώνονται τέλη ή να γίνονται μειωμένα τέλη. Δεν ήρθε ποτέ αυτό. Μάλιστα, στο λοιπόν, Συμβούλιο. Έχουμε 4 λεπτά στη διάθεσή μας. Για μια τελευταία τοποθέτηση, θα ξεκινήσω με εσάς, κύριε Σταυρακάκη. Νομίζω η συζήτησή μας έχει χαρακτηριστεί μέχρι και αυτή τη στιγμή με δημοκρατικότητα, με όμορφο πνεύμα και μέσα σε ένα κλίμα συνεργατικότητας και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Κύριε Σταυρακάκη, για ποιο λόγο ένας Ανογιανός να στηρίξει την προσπάθειά σας και να σας ψηφίσει για Δήμαρχο Ανογείων? Πριν απαντήσω σε αυτό, θα ήθελα να συμπληρώσω ότι αναλωθήκαμε σε ζητήματα τα οποία έπονται σε μια κεντρική, ένα κεντρικό πλαίσιο νομοθεσίας το οποίο υπαγορεύεται κεντρικά και εφαρμόζουν οι δημάρχοι. Εμείς είμαστε αντίθετοι σε αυτή τη νομοθεσία και καλούμε τους Ανογιανούς για ζητήματα τα οποία εθίξαμε πριν και όσον αφορά ζητήματα που αφορούν άμεσα και οικονομικά τον Ανογιανό Δημότη να σταθούν αντιμέτωποι και να διεκδικήσουν και να παλέψουν για καλύτερους χειρισμούς και για καλύτερο αποτέλεσμα μέσα στο Δήμο. Μάλιστα. Κύριε Κεφανογιάννη, ο λόγος εσάς. Για ποιο λόγο να σας στηρίξουν οι Ανογιανοί? Οι Ανογιανοί γνωρίζουν και ποιος είμαι και πώς λειτουργώ και πώς δρώ και πώς μεθοδικά μπορώ να καταφέρω πράγματα για τον τόπο μου. Ένα πράγμα υπάρχει πληθωρικό σε μένα, πιστεύω, κύριε Παναγιωτόπουλο, είναι η αγάπη για τον τόπο μου. Και πιστεύω ότι αν μου δώσει τη δύναμη ο Ανογιανός λαός, πιστεύω ότι μπορώ να φέρω αρκετά πράγματα, όχι τόσο μόνο σε έργα υποδομών που αναφέραμε πριν και όλα αυτά, αλλά σε κάτι που έχει πολύ μεγάλη ανάγκη η Ανογιανή κοινωνία, και αυτό είναι κοινή διαπίστωση όλων μας, η ανάταξη, το να βάλουμε και να δομήσουμε τα Ανόγια σε ένα νέο μοντέλο ανάπτυξης, όπου θα πρέπει να δώσουμε πολύ μεγάλη έμφαση, θεωρώ πρέπει να δώσουμε τη μεγαλύτερη έμφαση, και δυστυχώς δεν είχαμε χρόνο να το αναφέρουμε, στους νέους και κυρίως στη μαθητιώσα νεολαία. Είναι βασικό συστατικό στοιχείο, και ο Μανώλης και ο Στελής και εγώ όταν πήγαμε στο σχολείο. Το σχολείο είναι από το 1955, το γυμνάσιο Λύκειο, από μια δωρεά του Σταυράκη, του αείμνηστου, πολύ σημαντικό αναπτυξιακό έργο για τα Ανόγια, ενδεχομένως το μεγαλύτερο της εποχής εκείνης. Χρήζει μιας νέας σχολικής στέγης τα Ανόγια, σύγχρονων προδιαγραφών. Το έχει απέτηση η νεολαία της ορεινής ενοχώρας. Στα Ανόγια έρχονται τα παιδιά από τα 3 βασικά χωριά του Μυλοποτάμου. Υπάρχει πολύ μεγάλη προσέλευση. Μάλιστα. Και πιστεύω ότι πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση σε αυτόν τον τομέα. Κύριε Καλέργη, ο λόγος σε εσάς, για να κλείσουμε και τη σημερινή εκπομπή. Νομίζω ζητάτε ότι ανανέωση θητείας. Ναι. Ναι. Ο βασικότερος λόγος. Ο βασικότερος λόγος που ζητάμε την ανανέωση της θητείας μας είναι ότι μέσα σε αυτή την κρίσιμη εποχή πιστεύω ότι τα καταφέραμε με την πρώτη. Σε αρκετά σημεία βάλαμε, δουλέψαμε έργα που υπήρχαν, προγραμματίσαμε άλλα, έχουμε αποτελέσματα σε πάρα πολλούς τομείς που άπτονται της κοινωνίας των Ανογείων. Κρατήσαμε ένα συλλογικό σχήμα διοίκησης
το οποίο έφερε αποτελέσματα και είμαστε στη μέση μιας διαδρομής. Νομίζω, το είπαμε και στην αρχή αυτό, νομίζω ότι άλλη μια τετραετία μπορούμε να προσφέρουμε και να συνεχίσουμε αυτό που έχουμε κάνει, να υλοποιήσουμε αυτά που έχουμε ήδη κατορδώσει να κάνουμε, να φέρουμε σε προγράμματα. Μάλιστα. Και να δούμε. Κύριε Καλλέργη. Είναι καλύτερο βέβαια η ενωγενή κοινωνία θα αποφασίσει τι χρειάζεται ή αν χρειάζεται την πορεία μας και τον καθένα. Λοιπόν, κύριε Καλλέργη, κύριε Κεφαλογιάννη, κύριε Σταυρακάκη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την κουβέντα που είχαμε σήμερα στον δρόμο προς τις εκλογές και στα ανόγια. Να είστε καλά, καλή δύναμη στην τελική ευθεία προς εκλογές. Σας ευχαριστούμε. Και εμείς ευχαριστούμε. Κυρίες και κύριοι, 30 λεπτά μετά τα μεσάνυχτα ολοκληρώθηκε και η σημερινή εκπομπή «Ψηφίζω Κρήτη» εδώ στην Κρήτη TV. Η επικαιρότητα έχει ως επίκεντρο την προεκλογική περίοδο και εμείς δεν θα μπορούσαμε βέβαια να διαφέρουμε και να λειτουργούμε διαφορετικά. Υπομονή μέχρι τις εκλογές. Θα είμαστε εδώ προκειμένου μέσα από την εκπομπή, μέσα από την Κρήτη TV, να διατυπώνουν οι υποψήφοι θέσεις και απόψεις. Να είστε καλά. Καλό ξημέρωμα.